Καλησπέρα σε όλους. Είμαι η Αφροδίτη Νέστορα, είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Δικηγορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης. Έχω τη χαρά και την τιμή να είμαι και στη Διοικούσα Επιτροπή του Ινστιτούτου Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης. Η σημερινή εκδήλωση είναι μια συνδιοργάνωση στην ουσία του Ινστιτούτου μας με το Βιομηχανικό Επιμελητήριο. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είστε όλες και όλοι εδώ μαζί μας. Είναι το πρώτο συνέδριο, το πρώτο παγκόσμιο συνέδριο οικογενειακής διαμεσολάβησης που λαμβάνει χώρα στη χώρα μας και στη Θεσσαλονίκη και είμαστε πραγματικά χαρούμενοι γι' αυτό. Ανταποκρινόμαστε επί της ουσίας σε μία ανάγκη ενημέρωσης και ενίσχυσης όλων όσων εξυπηρετούν τον πολύ αυτό σημαντικό θεσμό της οικογενειακής διαμεσολάβησης. Η δομή του σημερινού συνεδρίου καλύπτει λίγο πολύ όλους τους τομείς της οικογενειακής διαμεσολάβησης. Ειδικότερα θα καλύψουμε τους τομείς των νομοθετικών προβλέψεων του θεσμού, της νομολογίας που έχει προκύψει τα τελευταία χρόνια, της εκπαίδευσης γύρω από τα θέματα της οικογενειακής διαμεσολάβησης, της ψυχολογίας των εμπλεκομένων μερών, αλλά και της διεθνούς απαγωγής παιδιών και της παιδοψυχιατρικής προσέγγισης όλης αυτής της πολύ θλιβερής διαδικασίας. Έχουμε την τιμή, και δεν μπορώ να παραλείψω να το πω έτσι από την αρχή, να έχουμε μαζί μας δύο εξαιρετικούς επιστήμονες, οι οποίοι ταξίδευσαν από το Λονδίνο προκειμένου να έρθουν και να συμμετάσχουν στο πρώτο αυτό διεθνές συνέδριο της οικογενειακής διαμεσολάβησης και συγκεκριμένα έχουμε μαζί μας τον κύριο Ντομινίκ Ρισάιντ, ο οποίος είναι οικογενειακός διαμεσολαβητής και εκπαιδευτής, και τον Λόρδο δικαστή, τον Σερ Μπέρνετ Ρίξ, τους οποίους ιδιαιτέρως ευχαριστούμε για την παρουσία τους εδώ και πιστεύω και η σημερινή βροχή έτσι σας κάνει λίγο να νιώθετε σαν να είστε στο Λονδίνο. Οπότε δεν νιώθει και πολύ μακριά από το σπίτι. Συνεπώς, ξεκινούμε. Θα καλέσω στο βήμα για έναν πολύ σύντομο χαιρετισμό τον βουλευτή Α Θεσσαλονίκης, τον κύριο Σταύρο Καλαφάτη, ο οποίος διετέλεσε και υφυπουργός εσωτερικών, αρμόδιος για θέματα Μακεδονίας Θράκης. Είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία στα πλαίσια της σχολικής διαμεσολάβησης, θα μας πει και ο κύριος Καλαφάτης ακριβώς για το θεσμό αυτό, και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία του. Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε του Δικηγορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, κυρία Πρόεδρε του Ινστιτούτου Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης, κυρία Πρόεδρε της Ελληνικής Ένωσης Διαμεσολαβητών, κύριε πρώτη Αντιπρόεδρε του ΕΒΕΘ, κύριε Γενική Γραμματέα του ΠΕΝΕΔ, εκλεκτοί ομιλητές και προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι νομικοί, κυρίες και κύριοι. Εκτός από αυτό που ανέφερες, αγαπητή Αφροδίτη, την πολύ καλή συνεργασία που είχαμε πριν από λίγο καιρό, βάλαμε μια ψηφίδα στο κομμάτι της διαμεσολάβησης, επικεντρώνοντας την προσπάθειά μας στην σχολική διαμεσολάβηση. Ένα πρόγραμμα που είχαμε τη χαρά να το ξεκινήσουμε στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων που είχα ως Υφυπουργός Εσωτερικών αρμόδιος για τα θέματα Μακεδονίας Θράκης και που ουσιαστικά με τη συνεργασία με το Ινστιτούτο τι κάναμε, εκπαιδεύσαμε διευθυντές σχολείων πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, οι οποίοι με τη σειρά τους εκπαίδευσαν μαθητές ως επιτοπλίστων 2 ή 3 χρόνων μεγαλύτεροι από αυτούς των οποίων τη διαφορά θα έπρεπε ή θα χρειάζονταν να διευθετήσουν, ώστε να μπορέσουν οι μαθητές από τα πρώτα τους βήματα να εξοικειωθούν με μια κουλτούρα ειρηνικής επίλυσης των όποιων διαφορών θα γεννιόταν στην μεταξύ τους συμβίωση και μέσα από την δικιά τους συμπεριφορά. Και το κάναμε αυτό και νομίζω ότι είχε και θετικά αποτελέσματα και πριν από λίγο είπαμε την Πρόεδρο να κάνουμε ένα μπουστάρισμα. Τώρα έχω μια διαφορετική θέση ευθύνης. Είμαι Γενικός Γραμματέας της Κοινοβουλευτικής Ομάδας της Νέας Δημοκρατίας, υπεύθυνος για την διευθέτηση, την εύρυθμη λειτουργία της ομάδας, αλλά και βεβαίως και την προώθηση, παρακολούθηση και συντονισμό στη Βουλή του νομοθετικού έργου. Οπότε έχω τη δυνατότητα να μιλήσω και να ανανεώσουμε αυτό το πολύ ωραίο ξεκίνημα που κάναμε πριν από λίγο καιρό. Και βεβαίως είχε την ευγενή καλοσύνη ο κ. Κανελόπουλος πριν από λίγο να μου θυμίσει μια φορά. Πολλές φορές στην πολιτική λέμε 5 και προσπαθούμε να τα παρουσιάσουμε για 10. Υπάρχουν και κάποιοι που κάνουμε κάποια πραγματάκια και
και δεν τα αναδεικνύουμε. Τελικά, μου θύμισε ο κ. Κανελόπουλος ότι το 2008, όταν είχα την τιμή να υπηρετώ την πατρίδα μας από τη θέση του Υφυπουργού Ανάπτυξης, ήμουνα ουσιαστικά ο πρώτος που ξεκίνησα με πρόγραμμα στο οποίο ενέταξα συνάδελφους δικηγόρους στο να εκπαιδεύονται από το 2008 και να αρχίσει τότε να γίνεται γνωστή και να υπάρχει μια εξοικείωση με την έννοια του διαμεσολαβητή με την κοινωνία. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που και από το 8, από άλλη θέση Υφυπουργού Ανάπτυξης, αλλά και τώρα τελευταία μπόρεσα και έβαλα ένα λιθαράκι σε έναν θεσμό που ούτως ή άλλως αναγνωρίζεται πλέον και διεθνώς αλλά και στη χώρα μας ως ιδιαίτερα καταλυτικός, πολύ σημαντικός, είτε αφορά βεβαίως την εναλλακτική και συνενετική εξοδικαστική επίλυση των οικογενειακών διαφορών, είτε αφορά την ανάληψη κοινών ευθυνών, είτε αφορά τη διασφάλιση κυριότατα των δικαιωμάτων των παιδιών, είτε βεβαίως αφορά την ομαλή διαχείριση της επόμενης μέρας όταν τυχαίνει και διασπάται η οικογένεια. Άρα, νομίζω ότι ίσως είμαι ο τελευταίος από όλους εσάς και από όλες εσάς που είστε εδώ πέρα που θα χρειαστεί να επισημάνω την σημασία αυτού του πρωτοποριακού θεσμού που πλέον νομίζω ότι καταξιώνεται στο υποσυνείδητο, στη συνείδηση όχι μονάχα του νομικού κόσμου, αλλά της ίδιας της κοινωνίας. Και πιστεύω ότι μέσα και από το συνεδριό σας θα αναπτυχθούν όλες τις θεματικές που αφορούν αυτόν τον θεσμό της οικογενειακής διαμεσολάβησης, αφορούν τις προκλήσεις της επόμενης μέρας. Ούτως ή άλλως όλοι είμαστε, αν θέλετε, συμμέτοχοι σε μια συνεχή εξέλιξη που μας δείχνει ότι οι ανάγκες αλλάζουν, οι καιροί αλλάζουν, οι προσανατολισμοί αλλάζουν και πρέπει να είμαστε alert, να είμαστε πάντα σε πλήρη εκρήγορση από όποια θέση ευθύνης έχουμε για να μπορέσουμε να προετοιμάζουμε το έδαφος για την επόμενη μέρα. Κυρίως όταν αφορά την ίδια την κοινωνία, την κοινωνική συνοχή, όταν αφορά την αλληλεγγύη των ανθρώπων, την ίδια υγιή ανάπτυξη των προσωπικότητων των συνανθρώπων μας. Και νομίζω για αυτούς τους λόγους αποκτά ιδιαίτερη σημασία και η δικιά σας η σημερινή συνεδρία και θέλω να δώσω τα ειλικρινή μου συγχαρητήρια, βεβαίως και να διαβεβαιώσω ότι όπου μπορώ να σταθώ αρρωγός σε αυτή την εξαιρετική προσπάθεια διαρκείας θα είμαι πάντοτε παρόν. Ευχαριστώ πολύ και καλωσορίζω στους εκλεκτούς προσκεκλημένους μας παράλληλα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Καλαφάτη και για την παρουσία του και για τον χαιρετισμό του. Όντως, η σχολική διαμεσολάβηση θα αποτελέσει ένα αντικείμενο επόμενου συνεδρίου, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και αν μου επιτραπεί ένα σχόλιο, έχει πολύ μεγάλη σημασία στην καταπολέμηση του σχολικού bullying, που είναι ένα θέμα που μας αφορά και πρέπει να μας αφορά όλους. Κατόπιν τούτου θα καλέσω στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό την κυρία Λεψιστινού, η οποία είναι αντιδήμαρχος παιδικής μέριμνας, οικογένειας και κοινωνίας των πολιτών και έχει έρθει ως εκπρόσωπος του Δημάρχου Θεσσαλονίκης, την κυρία Αγγελούδη. Κυρία Λεψιστινού, ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του Δημάρχου Θεσσαλονίκης, κυρίου Αγγελούδη, θα ήθελα να ευχηθώ καλή επιτυχία στο πρώτο συνέδριο με θέμα η εξέλιξη του θεσμού της οικογενειακής διαμεσολάβησης, ζητήματα και προκλήσεις. Ο Δήμαρχός μας συγχαίρει για τη διοργάνωση το Ινστιτούτο Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης, το δικηγορικό σύλλογο που ίδρυσε το Ινστιτούτο, καθώς και τα επιμελητήρια Θεσσαλονίκης Εμπορικό, Βιομηχανικό, Επαγγελματικό και Βιοτεχνικό. Εύχεται από καρδιάς καλή συνέχεια στο δημιουργικό σας έργο, γιατί η κοινωνία έχει ανάγκη τη στήριξή σας. Οι αξιόλογοι εκλεκτοί ομιλητές θα αναδείξουν την αξία και τη σημασία της οικογενειακής διαμεσολάβησης, όχι μόνο σε ό,τι αφορά την επίλυση δικαστικών διενέξεων, αλλά και την υλοποίηση σοβαρών θεμάτων που αντιμετωπίζουν οι ελληνικές κοινωνίες σήμερα. Ο Δήμαρχος, γνωρίζοντας τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η οικογένεια και θέλοντας να συνδράμει, μου εμπιστεύτηκε την Αντιδημαρχία Παιδικής Μέριμνας, Οικογένειας και της Κοινωνίας των Πολιτών. Στόχος μας είναι να συνδράμουμε στην οικογένεια παρέχοντας συμβουλευτική ενημέρωση από ειδικούς επιστήμονες. Και ο στόχος αυτός μπορεί να επιτευχθεί με τη συνεργασία φορέων, την ενίσχυση της σχέσης μας με το Δικηγορικό Σύλλογο και το Ινστιτούτο Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης. Δυστυχώς, οι ελληνικές οικογένειες αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα στην παρούσα σύνθετη κοινωνικο-οικονομική συγκυρία.
Χρειαζόμαστε τη στήριξή σας για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα γραφείο συμβουλευτικής ενημέρωσης ενδοοικογενειακής βίας και βασικά να δημιουργήσουμε ένα γραφείο που να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά τα οποία δέχονται επιθέσεις μεταξύ τους. Η συνδρομή όλων μας διευκολύνει την υγιή ανάπτυξη της οικογένειας στο θεμέλιο λίθο της κοινωνίας. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Λειψιστινού. Όντως το θέμα της ενδοοικογενειακής βίας είναι κάτι που αφορά και πρέπει να μας αφορά όλους. Ήδη έχουν δημιουργηθεί έτσι διάφορα αστυνομικά τμήματα, αντίστοιχα τμήματα αντιμετώπισης ενδοοικογενειακής βίας και εμείς όπου μπορούμε ως Ινστιτούτο να συνδράμουμε θα το κάνουμε τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Τώρα, ο νυν πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου, ο κύριος Φινοπούλου, υποχρεώσει αυτή τη στιγμή που μιλάμε στην Ολομέλεια των Δικηγορικών Συλλόγων, δεν μπορεί να είναι μαζί μας, με εξουσιοδότηση όμως να μεταφέρει τους χαιρετισμούς προσωπικά για το συνέδριό μας. Ωστόσο, είναι μαζί μας ο Αντιπρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης και καθηγητής του Δημοκρίτιου Πανεπιστήμιου Κομοτηνής, ο κύριος Γιαννόπουλος Παναγιώτης, ο οποίος θα μας κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Θα είμαι σύντομος γιατί θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και στη συνέχεια του προγράμματος. Κύριε Υπουργέ, κύριε Γενικέ, αξιότιμοι προσκεκλημένοι του Ινστιτούτου Κατάρτισης Διαμεσολαβητών, κυρία Πρόεδρε, κυρία Αντιδήμαρχε, λοιποί επίσημοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί κυρίες και κύριοι δικαστικοί λειτουργοί, κυρίες και κύριοι καθηγητές και κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Είναι μεγάλη μας τιμή να σας υποδεχόμαστε σήμερα στην έναρξη του πρώτου Διεθνούς Συνεδρίου Διαμεσολάβησης, το οποίο λαμβάνει η χώρα στις φιλόξενες εγκαταστάσεις του ΕΔΕΘ στη Θεσσαλονίκη. Είναι μια πρωτοβουλία την οποία φυσικά ο Σύλλογος στηρίζει, όπως από πρώτη στιγμή στήριξε στο πλαίσιο και του θεσμικού προορισμού και υποχρέωσής του για την ανάπτυξη της διαμεσολάβησης. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία το σημερινό συνέδριο, προκειμένου να δούμε μία όσμωση μεταξύ των διαφόρων φορέων της δικαιοσύνης, οι οποίοι καλούμαστε να συμμετάσχουμε στην λειτουργία της διαμεσολάβησης. Μετέχουμε και άνθρωποι από τον ακαδημαϊκό χώρο και διακεκριμένοι δικαστικοί λειτουργοί και διακεκριμένοι διαμεσολαβητές, και αυτό πιστεύω θα είναι η ευκαιρία για να ανταλλάξουμε κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες απόψεις, γιατί η διαμεσολάβηση έχει διάφορα χαρακτηριστικά, κινείται σε διάφορα παράλληλα επίπεδα. Ένα επίπεδο είναι το αμιγώς δικονομικό της, ένα επίπεδο είναι το κομμάτι της λειτουργίας της ενώπιον του δικαστηρίου ή σε σχέση με το δικαστήριο, και ένα κομμάτι είναι αυτό το οποίο καλείται να διεκπεραιώσει ο διαμεσολαβητής, το σημαντικότερο κατά τη γνώμη μου. Πιστεύω λοιπόν ότι θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε πολύ ενδιαφέρουσες πτυχές των τριών αυτών παραμέτρων και να ανταλλάξουμε απόψεις και επιστημονικές θέσεις πάνω στη λειτουργία τους. Εκφράζω τη λύπη του αγαπητού Προέδρου του Δικηγορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, ο οποίος λόγω του κολλήματος του δεν μπόρεσε να είναι εδώ στη θέση μου και να τα πει πιθανώς καλύτερα από εμένα, και εύχομαι καλή επιτυχία στην έναρξη των εργασιών του συνεδρίου. Αμέλησα να χαιρετήσω και να καλωσορίσω και τον πρώην πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Νίκο Βαλεργάκη. Εξαιρετική μία, εννοείται ότι πρέπει να το κάνουμε, διότι ήταν ένας από τους εμπνευστές της δημιουργίας του Ινστιτούτου Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όποιος κάνει την αρχή βάζει το δικό του έτσι λιθαράκι. Και καλώ στο βήμα την πρόεδρο του Ινστιτούτου Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου μας, την κυρία Μαρούσα Πρωτοπαπαδάκη. Κυρία Πρωτοπαπαδάκη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Εκ μέρους της δικού σας Επιτροπής του Ινστιτούτου Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης και μου προσωπικώς σας καλωσορίζω και εγώ στη σημερινή εκδήλωση.
Ευχαριστώ πολύ όλους τους εκλεκτούς καλεσμένους και εισηγητές που ανταποκρίθηκαν άμεσα στο κάλεσμά μας και βεβαίως όλους εσάς για τη σημερινή σας παρουσία. Θα ήταν παράληψή μου να μην ευχαριστήσω και την καθηγήτρια του ΑΠΙΘΙΤΑ, την κυρία Καλλιόπη Μακρύδου, επιστημονική υπεύθυνη του Ινστιτούτου, που μας στηρίζει διαρκώς, ακούραστα και με μεγάλη αγάπη. Ως φορέας επιφορτισμένος με την εκπαίδευση διαμεσολαβητών και έχοντας παράσχει εδώ και μία δεκαετία ένα σημαντικό αριθμό εκπαιδεύσεων, έχουμε την τύχη να αποτελούμε ένα μεγάλο τμήμα της μεγάλης οικογένειας της διαμεσολάβησης, να παρακολουθούμε την εξέλιξή της και στο μέτρο των δυνατοτήτων μας να προσπαθούμε να συμβάλλουμε στην εμπέδωσή της επωφελία του συστήματος απονομής της δικαιοσύνης και βεβαίως της ίδιας της κοινωνίας. Η διαμεσολάβηση τα τελευταία χρόνια έχει κατά διαστήματα απασχολήσει την επικαιρότητα για διάφορους λόγους, συχνά έχοντας να κάνουν με τη διαδικασία και όχι την ουσία της. Ωστόσο, ζητήματα που αρχικά εμφανίστηκαν με σημαντική ένταση εξομαλύνθηκαν στην πορεία, ενώ η νομοθέτηση της υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας διαμεσολάβησης, παρά τα παραμένοντα ειδικότερα θέματά της που χρήζουν ενδεχομένως περαιτέρω νομοθετικής βελτίωσης, εξοικείωσε ένα μεγάλο μέρος των συναδέλφων με τον πολύτιμο θεσμό. Ήδη η διαμεσολάβηση φαίνεται να έχει βρει το βηματισμό της και να αναγνωρίζεται ως μια πραγματικά αξιόλογη επιλογή για την επίλυση μιας διαφοράς. Τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της, που όλοι όσοι είμαστε σήμερα εδώ γνωρίζουμε πολύ καλά, ολοένα συνηγορούν στην ολοένα και μεγαλύτερη εφαρμογή της και επιτρέψτε μου να πω, γιατί αυτό είναι και πράγματι ευίωνο, ολοένα και μεγαλύτερος αριθμός νέων ηλικιακά επαγγελματιών αναγνωρίζουν την αποτελεσματικότητα και την ποιότητα που αναλογεί στη διαμεσολάβηση. Τα αντικείμενα που μπορούν να δώσει λύσεις η διαμεσολάβηση είναι πολλά. Αν όμως από όλα τα αντικείμενα θα έπρεπε να διαλέξουμε ένα, ως αυτό που είναι το πλέον ιδανικό προς επίλυση μέσω του θεσμού της διαμεσολάβησης, νομίζω όλοι θα συμφωνούσαμε ότι είναι οι οικογενειακές διαφορές. Πορείες ανθρώπων, νέων και ηλικιακά μεγαλύτερων που κάποτε τέριαξαν τη ζωή τους, απέκτησαν παιδιά και δημιούργησαν οικογένειες, χωρίζουν και εκεί που κάποτε βρισκόταν εύκολες λύσεις, εμφανίζονται μόνο αξεπέραστα προβλήματα. Προβλήματα που δεν αφήνουν κανέναν ανεπηρέαστο, ούτε το ζευγάρι που είναι αναγκαίο να ισορροπήσει ο καθένας την επόμενη νέα πραγματικότητά του, ούτε βεβαίως τα παιδιά, συχνά πολύ μικρά σε ηλικία. Η επικοινωνία που χάνεται, ο διάλογος που δεν υπάρχει, συναισθήματα που λειτουργούν ανεξέλεκτα, συχνά θυμός που δεν εκτονώνεται για να απομειωθεί και αντίθετα γιγαντώνεται και καταστρέφει τις σχέσεις. Δικαστικές διαδικασίες που όχι σπάνια επιτείνουν την αντιπαλότητα και δύσκολα συμβάλλουν στην αποκατάσταση των σχέσεων. Στον αντίποδα της αντιδικίας, η διαμεσολάβηση έρχεται να προσφέρει ευελιξία επιλογών, πολύτιμη ιδιωτικότητα και λύσεις. Λύσεις όχι θεωρητικές, αλλά απολύτως προσαρμοσμένες στην πραγματική κατάσταση των μερών, δυνάμενες να αποκαταστήσουν την πολύτιμη μεταξύ των μερών επικοινωνία. Δεν είναι τυχαία η επιλογή του νομοθέτη με τον νόμο 4.800 του 2021 να προβλέψει ρητά τη δυνατότητα του ίδιου του δικαστηρίου, όταν κρίνει ότι η διαμεσολάβηση είναι εφικτή και επωφελέστερη, να διατάξει διαμεσολάβηση ή να διατάξει την επανάληψη διακοπής της διαμεσολάβησης, ορίζοντας συγχρόνως το διαμεσολαβητή, σηματοδοτώντας με τον τρόπο αυτό την τεράστια σημασία που αποδίδεται στην εξομάλυνση των σχέσεων των γονέων και την ενεργή παρουσία και των δύο κατά την αναστροφή των παιδιών τους, προς όφελον των ιδίως βεβαίως και κυρίως προς όφελος των παιδιών. Σε μια εποχή που η κοινωνία και οι αντοχές της δοκιμάζονται καθημερινά και ιδίως οι νέοι άνθρωποι καλούνται να προχωρήσουν σε πολλαπλά επίπεδα με υπερένταση προσπαθειών, συχνά εν μέσω μιας γενικής αλλά και ειδικής προσωπικής, οικονομικής και εργασιακής ανασφάλειας, η ύπαρξη και εφαρμογή θεσμών που έχουν εγγενώς τη δυνατότητα να λειτουργούν επανορθωτικά στις ανθρώπινες σχέσεις, ίσως έχει μεγαλύτερη σημασία από ποτέ. Στη σημερινή εκδήλωσή μας, με τους εξαιρετικούς εισηγητές που μας τιμούν με την παρουσία τους, θα επιχειρηθεί μια ολιστική προσέγγιση της επίλυσης των οικογενειακών διαφορών μέσω του θεσμού της διαμεσολάβησης. Ευελπιστούμε ως Ινστιτούτο να συμβάλλουμε ουσιαστικά στη μεγάλη συζήτηση επίλυσης των διαφορών που πλήττουν τις οικογένειες. Σας ευχαριστώ πολύ.
χαιρετούμε τον κύριο Καλαφάτη. Ευχαριστούμε πολύ, Υπουργέ, για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Πρωτοπαπαδάκη. Αν είναι μία λέξη να κρατήσω από όλο το χαιρετισμό, αυτή είναι η λέξη ιδιωτικότητα. Και αυτό ακριβώς είναι που προστατεύεται με την οικογενειακή διαμεσολάβηση. Γιατί όλοι όσοι ασχολούμαστε με το οικογενειακό δίκαιο ξέρουμε ότι δεν είναι οι υποθέσεις αυτές αμιγώς νομικές υποθέσεις. Έχουν πολύ έντονο μέσα τους το στοιχείο της προσωπικής ζωής, της ψυχολογίας των μερών και η διαμεσολάβηση οικογενειακή είναι κάτι που αυτό το προστατεύει. Καλώ στο βήμα τώρα για ένα σύντομο χαιρετισμό τον Α Αντιπρόεδρο του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου, τον κύριο Μανώλη Βλαχογιάννη, ο οποίος είναι σημαντικό έτσι μέρος του Ινστιτούτου μας και τον ευχαριστούμε θερμά. Καλησπέρα σας, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Ινστιτούτου, κύριε Αντιπρόεδρε του Δικηγορικού Συλλόγου, αγαπητέ Νίκο Βαλεργάκη, ιδρυτικέ Πρόεδρε του Ινστιτούτου μας, αυτό δεν το ξεχνάμε. Νιώθω ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση που βρίσκομαι σήμερα εδώ, να σας χαιρετήσω εκ μέρους του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Θέλω να χαιρετήσω ειδικά όλους τους αξιόλογους ομιλητές που θα συμβάλλουν με τις παρεμβάσεις τους στην επιτυχία του συνεδρίου αυτού, αλλά θα μου επιτρέψετε να κάνω και μία σε εκείνους που έχουν ταξιδέψει από μακριά, έχουν έρθει από το Λονδίνο. Έτσι λοιπόν ονομαστικά θα αναφερθώ σε ένα θερμό χαιρετισμό τον δικαστή, Λόρδο δικαστή Μπέρναρντ Ρίξ, τον κύριο Ντομινίκ Ρισάιτ, αλλά πάνω απ' όλα τον αγαπητό φίλο Ράμχι Σάμτζι, τον οποίον θεωρώ ότι είναι από εκείνους οι οποίοι συνέβαλαν αποφασιστικά στην επιτυχία του Ινστιτούτου μας. Και λέω Ινστιτούτου μας γιατί το επιμελητήριό μας από την αρχή είναι παρόν, είναι ιδρυτικό μέλος του Ινστιτούτου. Είχα την ευκαιρία κάποια χρόνια πριν, ίσως και 15 και 20 χρόνια, να έρθω για πρώτη φορά σε επαφή με τον θεσμό της διαμεσολάβησης, επισκεπτόμενος τη δομή που είχε δημιουργηθεί τότε στο Διεθνές Εμπορικό Επιμελητήριο στο Παρίσι για τις προφανώς μεγάλες υποθέσεις, και όταν το 2012-2013 έπεσε η σπορά για τη δημιουργία του Ινστιτούτου, αισθάνθηκα κάποιο δέος, γιατί είχα την εικόνα ενός θεσμού ο οποίος χρειάζεται μια πολύ μεγάλη υποδομή από πίσω του και βεβαίως παρά τις οποιασδήποτε δυσκολίες που είχαμε, είπαμε ότι αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να στηρίξουμε και να πέσουμε στην πισίνα με τα κρύα νερά. Γιατί αν δεν προσπαθήσουμε να κολυμβήσουμε στην εκείνη τη δύσκολη περίοδο, δεν θα είχαμε το αποτέλεσμα που έχουμε σήμερα. Και έτσι αισθάνομαι σήμερα ιδιαίτερα συγκινημένος και χαρούμενος για πολλοστή φορά που στις αίθουσες αυτού του επιμελητηρίου διεξάγεται ένα τόσο σημαντικό συνέδριο. Ένα τόσο σημαντικό συνέδριο που έχει να κάνει με τον θεσμό της οικογενειακής διαμεσολάβησης, που είναι, θα έλεγα, ένας από τους θεμελιώδεις θεσμούς για την πρόθεση αυτού που είπε ο αγαπητός Ραχίμη πριν από πολλά χρόνια εδώ, πάλι σε αυτή την αίθουσα, ότι η διαμεσολάβηση πρέπει να συμβάλλει στην ειρηνοποίηση της κοινωνίας. Αυτό είναι λόγια τα οποία δεν πρόκειται να τα ξεχάσω ποτέ. Και αυτό νομίζω ότι πρέπει να υπηρετούμε και αυτό νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε σε έναν ευαίσθητο κύτταρο που λέγεται της ελληνικής μας κοινωνίας και της κάθε κοινωνίας, που λέγεται η οικογένεια. Γιατί μην ξεχνάμε ότι πέραν από τους σε εισαγωγικά διαδίκους υπάρχουν και αυτά που εύστοχα αναφέρονται στην τελευταία εισήγηση, ο άμαχος πληθυσμός που είναι τα παιδιά. Και αυτόν τα ενδιαφέροντα, τα συμφέροντα, την ανάληξη των παιδιών αυτών πρέπει να έχουμε πάντα κατά νου. Γι' αυτό πρέπει να καταβάλλονται ιδιαίτερες προσπάθειες, ούτως ώστε ο θεσμός αυτός να αποκτά το αναγκαίο βάρος το οποίο είναι απαραίτητο, ούτως ώστε να παρέχει στην κοινωνία και στις οικογένειες τα απαραίτητα εφόδια για την στερέωση των οικογενειακών θεσμών, και αν αυτό οδηγηθεί σε μια οριστική ρήξη, να υπάρχει τουλάχιστον αυτό το οποίο ζήτησε ο Ραχίμη από πάντα,
την ειρήνη. Αυτό είναι απαραίτητο και είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι ο θεσμός αυτός με τις επιτυχίες που έχει θα το καταφέρει όσο το δυνατόν περισσότερο. Έτσι λοιπόν, για ακόμη μια φορά σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που κάνατε στο επιμελητήριό μας να είστε εδώ σήμερα και χαίρομαι ιδιαίτερα που υπάρχει αυτή η ζωντάνια, αυτή η συνέχιση αυτής της διαδικασίας που ξεκίνησε 10 χρόνια πριν και που φέρει τόσο σημαντικά και θετικά αποτελέσματα. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Η συμμετοχή σας και μόνο στην οργάνωση του Ινστιτούτου μας σηματοδοτεί το ότι η διαμεσολάβηση δεν είναι κάτι καθαρά νομικό, δεν αφορά μόνο νομικούς, αφορά όλη την κοινωνία και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να το αντιλαμβανόμαστε και να το περνάμε έτσι με τις δράσεις και τα συνέδριά μας προς τον κόσμο, ο οποίος διψάγει ενημέρωση γύρω από αυτόν τον θεσμό της διαμεσολάβησης, ο οποίος όντως συντελεί στην ειρήνευση και ειρηνοποίηση της κοινωνίας μας. Καλώ λοιπόν στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό το Γενικό Γραμματέα της ΟΠΕΜΕΔ, ο οποίος είναι δικηγόρος Αθηνών, τον κύριο Νίκο Κανελόπουλο. Ευχαριστούμε θερμά που ταξιδέψατε στη Θεσσαλονίκη για μας. Καλησπέρα σας. Μου επιτρέψετε να μην αναφερθώ στις εκλεκτές παρουσίες που είναι σήμερα εδώ, γιατί πρώτα απ' όλα νιώθω ότι είμαι ανάμεσα σε φίλους. Σε φίλους που πριν πολλά χρόνια, περάσαν τα χρόνια, είχαμε αποφασίσει να δουλέψουμε πάνω σε ένα όραμα. Γιατί εκείνη την εποχή, φίλε Νίκο Βαλεργάκη, ήταν ένα όραμα. Δεν ξεχνάω ότι αυτό που ανέφερε και ο πρώην Υπουργός, ο κ. Καλαφάτης, ότι όταν ήταν υφυπουργός Ανάπτυξης, έτρεξε ένα πρόγραμμα για την εκπαίδευση των πρώτων διαμεσολαβητών. Αν θυμάμαι καλά, 10-15 διαμεσολαβητές είχαν εκπαιδευτεί τότε. Πέρασε πολύ καιρός και ξέρετε, το ριάκι αρχίζει να φουσκώνει. Η οικογένεια της διαμεσολάβησης διευρύνεται. Και αρχίζουμε και βλέπουμε και τα πρώτα απτά αποτελέσματα. Περάσαμε ρουβίκονες, περάσαμε δυσκολίες. Ο πρωτοπόρος, τότε πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου, Νίκος Βαλεργάκης, είχε πάρει μια πολύ μεγάλη απόφαση, διότι οι καιροί τότε ήταν διαφορετικοί. Δεν ήταν όλοι σύμμαχοι της διαμεσολάβησης. Και έτσι και η δικιά του απόφαση, αλλά και η απόφαση του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου ήταν πολύ μεγάλη στο να δημιουργήσουν τότε ένα θεσμό για την Θεσσαλονίκη, όπως είναι το Ινστιτούτο Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης. Και γνωρίζετε ότι πολλές φορές έχω πει ότι η Θεσσαλονίκη, εκτός όλων των άλλων, τη θεωρώ προσωπικά και μητέρα της διαμεσολάβησης. Από εδώ ξεκινήσαν πολλά πράγματα, όταν πάλι πολλά χρόνια πίσω είχε γίνει ένα συνέδριο στο οποίο οι πρώτοι διαμεσολαβητές, οι πρώτες διαμεσολαβήτριες, είναι παρούσες πολλές από αυτές, Ζωή και πάρα πολλοί άλλοι, ασπάστηκαν την λογική και την θεωρία της διαμεσολάβησης και από τότε γίνανε, όπως πολλές φορές αναφέρω, οι πιονέροι αυτής της μεγάλης πορείας. Είμαι εδώ για να μεταφέρω καταρχήν τους χαιρετισμούς του Προέδρου μας, του κυρίου Μενουδάκου, για λογαριασμό του ΟΠΕΜΕΔ. Να σας πω δύο πράγματα, μάλλον είναι γνωστά. Ο ΟΠΕΜΕΔ είναι ένας φορέας πολύ σημαντικός, ο οποίος ιδρύθηκε το 2015 από όλους τους κοινωνικούς εταίρους. Και είναι πολύ σημαντικό, διότι οι άνθρωποι πρόεδροι όλων αυτών των μεγάλων θεσμών δεν είχαν συναντηθεί ποτέ για κάποια άλλη κοινή πρωτοβουλία. Σκεφτείτε ο πρόεδρος του ΣΕΒ, ο πρόεδρος της ΓΕΣΕΕ, του ΣΕΤΕ, και συναντηθήκαν σε ένα τραπέζι με μια μεγάλη απόφαση να δημιουργηθεί ο ΟΠΕΜΕΔ μαζί και με άλλους κοινωνικούς εταίρους, ο Δικηγορικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης είναι μέλος του ΟΠΕΜΕΔ, για να ιδρύσουν αυτόν τον φορέα που σκοπό έχει την προώθηση της διαμεσολάβησης, αλλά βεβαίως και των άλλων εναλλακτικών τρόπων επίλυσης διαφορών. Το έργο του μέχρι σήμερα κρίνεται. Νομίζω ότι προσπαθούμε
να είμαστε ένας θεσμικός σύμμαχος της πολιτείας, του Υπουργείου Δικαιοσύνης, να βοηθούμε την πολιτεία, του Υπουργείου Δικαιοσύνης, με τις νομοθετικές πρωτοβουλίες που παίρνει, προκειμένου να δημιουργούμε το θεσμικό πλαίσιο πάνω στο οποίο θα στηρίζεται αυτή η πρωτοβουλία. Συγχρόνως, επικοινωνιακά, προσπαθούμε με ημερίδες και με άλλες επικοινωνιακές πρωτοβουλίες να προωθούμε το θεσμό τόσο στις επιχειρήσεις, μέλη όλων αυτών των φορέων που απαρτίζουν τον ΕΠΕΜΕΔ, αλλά βεβαίως επιχειρήσεις και άνθρωποι και πολίτες οι οποίοι θέλουν και πρέπει να ασπαστούν τη λογική και τις αξίες της διαμεσολάβησης. Γιατί το πιο σημαντικό, και σε αυτό που κατατείνει και η προσπάθεια η δικιά μας, αλλά νομίζω και όλων εδώ μέσα, είναι να δημιουργηθεί μια άλλη κουλτούρα. Έχω αναφέρει πολλές φορές ότι μακάρι ένας νόμος να μπορούσε να αλλάξει τον τρόπο της ζωής μας, τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τα προβλήματα, αλλά αυτό δεν είναι εφικτό. Θέλει μια έναη διαδικασία, μια διαρκή διαδικασία και να ξέρετε ότι εμείς αυτή τη στιγμή ανοίγουμε τις ρίζες, φυτεύουμε. Και σιγά σιγά θα αρχίσει το δέντρο να καρποφορεί και να φέρνει τα πολυπόθετα αποτελέσματα τόσο στην κοινωνία, όσο βεβαίως και γενικότερα στο θεσμό της δικαιοσύνης. Σε αυτή λοιπόν την εθνική προσπάθεια θα συνεχίσει ο ΕΠΕΜΕΔ να δουλεύει. Είμαστε πάντα σε συνεργασία με το Υπουργείο Δικαιοσύνης και έχουμε αναλάβει και μια νέα πρωτοβουλία προκειμένου με προτάσεις που έρχονται βεβαίως από τον κόσμο της διαμεσολάβησης να βοηθήσουμε το Υπουργείο Δικαιοσύνης να φέρει και ανάλογες τροποποιήσεις στο νόμο που αφορούν τη διαμεσολάβηση αλλά και της διαιτησίας προκειμένου να ενισχύσουμε έτσι περαιτέρω το θεσμό. Και βεβαίως μαζί με τους δικηγορικούς συλλόγους και το Υπουργείο Δικαιοσύνης δουλεύουμε πάνω σε ένα μεγάλο πρόγραμμα εκπαίδευσης των δικηγόρων στο ρόλο τους μέσα στη διαμεσολάβηση, γιατί όπως καταλαβαίνετε, το γνωρίζετε όλοι, οι δικηγόροι έχουμε εκπαιδευτεί μέσα από τα πανεπιστήμια σε ένα διαφορετικό ρόλο. Στο να υποστηρίζουμε τις θέσεις του πελάτη ενώπιον ενός δικαστή, ο οποίος πρέπει να πάρει μια απόφαση. Και πρέπει λοιπόν να είμαστε επιθετικοί, να προσπαθούμε με κάθε τρόπο να πείσουμε έναν τρίτο δικαστή. Εδώ ο ρόλος της διαμεσολάβησης όμως του νομικού παραστάτη είναι τελείως διαφορετικός. Δεν έχουμε εκπαιδευτεί σε αυτό το ρόλο και γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι αυτό το πρόγραμμα όταν θα αρχίσει να ενεργοποιείται, να δουλέψει, θα βοηθήσει πάρα πολύ όλους τους δικηγόρους να καταλάβουν τον νέο τους ρόλο. Θα με επιτρέψετε να αναφέρω μερικά. Καταρχήν, συγχαρητήρια για το βασικό πεδίο του σημερινού συνεδρίου, που είναι η οικογενειακή διαμεσολάβηση. Και επιτρέψτε μου και μια προσωπική αναφορά. Μελετώντας την ομολογία στα γαλλικά δικαστήρια, πολλά χρόνια πριν, προτού καν ιδρυθεί η Νομοπαρασκευαστική Επιτροπή για την Διαμεσολάβηση, πρέπει να ήταν 7-8, έγραψα ένα άρθρο για την οικογενειακή διαμεσολάβηση στη Γαλλία, διότι είχα επηρεαστεί πάρα πολύ, γνωρίζοντας την δικηγορική πραγματικότητα, όταν διαπίστωσα ότι στη Γαλλία οι υποθέσεις της οικογενειακής διαμεσολάβησης λύνονται σε ποσοστό πάνω από 70%. Αυτό ήταν και η πρώτη λιδία λίθος για την εξέλιξη σιγά σιγά του θεσμού. Είναι αλήθεια ότι η διαμεσολάβηση, ειδικά στον οικογενειακό χώρο, όταν έχουμε σοβαρά conflict, συγκρούσεις που οφείλονται σε ένα διαζύγιο, σε μια διάσταση, παίζει και οφείλει να παίζει πολύ ενεργό ρόλο. Και βοηθάει. Βοηθάει τα δύο μέρη, βοηθάει τα παιδιά. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να το δούμε και πρέπει να επαναφέρουμε και μια κουβέντα που είχε αρχίσει κάποια χρόνια πριν για το ρόλο της οικογενειακής διαμεσολάβησης σε ένα δομημένο σύστημα ενός οικογενειακού δικαστηρίου που θα έχει μια φύπακτη οντότητα και θα λειτουργεί και με τους διαμεσολαβητές που θα είναι εκπαιδευμένοι απάνω σε αυτό το αντικείμενο, αλλά και με δικαστές που θα είναι εκπαιδευμένοι ως δικαστές οικογενειακού δικαίου, προκειμένου να αντιμετωπίζονται με μια διαφορετική αντίληψη οι υποθέσεις που αφορούν τις οικογενειακές διαφορές. Επιτρέψτε μου έτσι να προσφέρω στην σημερινή σας συζήτηση κάποια στατιστικά στοιχεία, γιατί είναι ακριβώς η πρώτη εικόνα.
Τα στατιστικά στοιχεία τα οποία έχει το Υπουργείο Δικαιοσύνης και η ΚΕΔΕ προέρχονται βεβαίως από τις αναφορές των διαμεσολαβητών. Γι' αυτό το λόγο, ειδικά ως προς τον αριθμό, νομίζω ότι είναι ενδεικτικά. Γιατί διαπιστώνεται ότι όλοι οι διαμεσολαβητές δεν δίνουν εκθέσεις, άρα δεν έχουμε το σύνολο, ακριβή εικόνα για το σύνολο των υποθέσεων. Παρ' όλα τα αυτά, το 2023, αναφέρομαι σε περσινά στοιχεία, έγιναν 1.327 εκούσιες διαμεσολαβήσεις, τόσες έχουν καταγραφεί, κατά την άποψή μου είναι πολύ περισσότερες. Από τις οποίες όμως οι 700 ήταν οικογενειακές διαμεσολαβήσεις, δηλαδή το 50% των υποθέσεων ήταν υποθέσεις οικογενειακές. Από τις 700 αυτές υποθέσεις είχαν επιτυχή εξέλιξη οι 619, δηλαδή ποσοστό επιτυχίας 88,4%. Και μάλιστα 19 υποθέσεις από τις 700 είχαν μερική επίλυση. Δηλαδή φτάνουμε σε ένα ποσοστό περίπου 91% που έκλεισαν με επιτυχία. Αυτές οι υποθέσεις δεν μπήκαν στις δικαστικές αίθουσες. Λυθήκανε με την βοήθεια του διαμεσολαβητή και θεωρώ ότι λυθήκανε με τρόπο ώστε και τα δύο μέρη αισθανόντουσαν ευτυχισμένα για τις λύσεις που δώσανε ως win-win situation. Το 2023 έγιναν 2.966 ΙΑΣ και οδηγήθηκαν σε διαμεσολάβηση 411 υποθέσεις, δηλαδή ποσοστό επιτυχίας 13,86. Και αυτή η υπόθεση δεν πήγε δικαστικά. Από αυτές τις 411 είχαν επιτυχή εξέλιξη 339, δηλαδή ποσοστά επιτυχίας 82,5%. Έτσι καταλαβαίνετε ότι αυτά τα νούμερα αρχίζουν να μας δίνουν μια ευίωνη προοπτική. Φίλες και φίλοι, θέλω να δώσω συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία που αναλάβατε. Ο ΠΕΜΕ θα είναι παρόν. Είναι χαρά μας που είμαστε παρόντες σήμερα εδώ. Επίσης, να ανακοινώσω σε όλους ότι θα συναντηθούμε ξανά σύντομα, γιατί στις 20 Μάρτη, η οποία έχει θεσπιστεί ως ημέρα της διαμεσολάβησης στην Ελλάδα, θα έχουμε τη χαρά να συνδιοργανώσουμε μαζί με το Δικηγορικό Σύλλογο, το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Θεσσαλονίκης και το επιμελητήριο που μας φιλοξενεί εδώ, την ημέρα της διαμεσολάβησης στη Θεσσαλονίκη. Θα γίνει πρώτη φορά, αν δεν κάνω λάθος, στη Θεσσαλονίκη. Θα έχουμε τη χαρά να είναι ο Υπουργός Δικαιοσύνης μαζί μας και πιστεύω ότι θα έχουμε την ευκαιρία, τιμώντας την ημέρα της διαμεσολάβησης, να δούμε και τα πρώτα θετικά αποτελέσματα και να ονειρευτούμε όλοι μαζί το θετικό μέλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Γιαννόπουλο για την παρουσία του εδώ, τον κύριο Κανελόπουλο, με συγχωρείτε. Θα συγκρατήσω μόνο ένα μικρό στοιχείο. Δεν ξέρω τον εαυτό μου, ήμουν και εγώ από αυτούς που είχαν έτσι δεύτερη σκέψη για το θεσμό της διαμεσολάβησης και όσο περνάνε τα χρόνια βλέπω ότι όλο ένα και περισσότεροι και συνάδελφοι και μη συνάδελφοι, οι οποίοι όμως έχουν εκπαιδευτεί στη διαμεσολάβηση, δέχονται τα θετικά της διαμεσολάβησης και προωθούν το θεσμό. Και αυτός είναι ο στόχος όλων αυτών των συνεδρίων και των ημερίδων και φυσικά ανυπομονούμε για τις 20 Μαρτίου που θα γίνει για πρώτη φορά η μεγάλη αυτή εκδήλωση στην πόλη μας. Τώρα, από την Ελληνική Ένωση Διαμεσολαβητών, η κυρία Κατερίνα Κοτσάκη, η οποία είναι η πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Διαμεσολαβητών, δικηγόρος Αθηνών επί τιμή, διαπιστευμένη διαμεσολαβήτρια, πιστοποιημένη εκπαιδεύτρια διαμεσολαβητών και μέλος Κεντρικής Επιτροπής Διαμεσολάβησης του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Θα ήθελε πολύ να είναι μαζί μας, αλλά δυστυχώς θα μας κάνει το χαιρετισμό της από μακριά, από απόσταση. Μισό λεπτό μόνο λίγο να το... Πρέπει να πατήσω κάτω. Ξεκινήσω. Σας χαιρετώ και εγώ όλους.
και όλες και εύχομαι από καρδιάς να έχουμε έναν καλό, ήρεμο, ευχάριστο καινούριο μήνα, τον Μάρτιο, ο οποίος να φέρει και πολλές διαμεσολαβήσεις. Πρώτα απ' όλα, θέλω να συγχαρώ το Ινστιτούτο Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης, την πρόεδρό του κυρία Μαρούσα Πρωτοπαπαδάκη, την κυρία Ζωή Γιαννοπούλου, την καρδιά της διαμεσολάβησης, όχι μόνο στη Θεσσαλονίκη, αλλά και στις πιο μακρινές χώρες του κόσμου, όπως η Ινδία, τα Αραβικά Εμιράτα, η Ταϊλάνδη, το Μπαγκλαντές, μεταξύ άλλων, για την εξαιρετική πρωτοβουλία διοργάνωσης του σημερινού συνεδρίου για την οικογενειακή διαμεσολάβηση, το οποίο είναι το πρώτο συνέδριο με αυτό το αντικείμενο που διοργανώνεται στην Ελλάδα. Επίσης, συγχαίρω όλους τους φορείς οι οποίοι συνέβαλαν στην διοργάνωση αυτού του συνεδρίου και καλωσορίζω τον κύριο Υπουργό, κύριο Καλαθάκη, την κυρία Αντιδήμαρχο, τους εκπροσώπους των φορέων που συνέβαλαν στην διοργάνωση του συνεδρίου, τον κύριο Νικόλα Κανελόπουλο, τον φίλτατο κύριο Νικόλα Κανελόπουλο, τον πρόεδρο του ΟΠΕΜΕΡ, με τον οποίο συνεργαζόμαστε στενά, καθώς και όλους εσάς, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, ακαδημαϊκοί, δικαστές, εκπαιδευτές οικογενειακής διαμεσολάβησης, που μας τιμάτε σήμερα όχι μόνο με την παρουσία σας, αλλά και με την προθυμία σας να μας μιλήσετε για την οικογενειακή διαμεσολάβηση, μοιραζόμενοι μαζί μας τις πολύτιμες γνώσεις και την εμπειρία σας. Καλωσορίζω επίσης ιδιαίτερα τον κύριο Ραχίμ Σάμση, ο οποίος είναι από τους θεμελιωτές του Ινστιτούτου Κατάρτισης Εκπαιδευτών Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης και ο οποίος μπορώ να πω ότι μας στηρίζει πάντοτε σε όλες τις εκδηλώσεις που κάνουμε. Προσωπικά στήριξε και την Ένωση, την Ελληνική Ένωση Διαμεσολαβητών, τις οποίες έχω την τιμή να προεδρεύω, και διαλέξεις που έκανε. Και γενικά καλωσορίζω όλους και όλες συναδέλφους, δικηγόρους και διαμεσολαβητές, αλλά και απλούς πολίτες που μας τιμάτε σήμερα και εσείς με την παρουσία του. Η οικογενειακή διαμεσολάβηση, ο κύριος Κανελόπουλος σας είπε πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα για τη διαμεσολάβηση. Δεν άφησε τίποτα για μένα, παρά μόνο να σας πω ότι η οικογενειακή διαμεσολάβηση είναι εκείνη που μέχρι σήμερα, στην Ελλάδα τουλάχιστον, έχει παρουσιάσει την ευρύτερη και πιο επιτυχή πορεία. Το διαπιστώσατε από τους αριθμούς και τα ποσοστά που τόσο εμπεριστατωμένα και επακριβώς ανέφερε ο κύριος Κανελόπουλος και τα οποία δείχνουν ακριβώς αυτό που προείπα. Ότι δηλαδή η οικογενειακή διαμεσολάβηση πραγματικά έχει αναπτυχθεί και εξελιχθεί στην Ελλάδα. Γιατί, πέραν όσων είπε ο κύριος Κανελόπουλος, θα προσθέσω το εξής. Διότι άλλαξε η νοοτροπία των ενδιαφερομένων και απαραίτητο στοιχείο για να ευδοκιμήσει η διαμεσολάβηση δεν είναι να βγάζουμε νόμους, τους οποίους να τους κάνουμε πιο αυστηρούς, ο λιγότερο αυστηρούς, πιο προσεκτικούς, ο λιγότερο προσεκτικούς, πιο ελαστικούς κτλ. Είναι να αλλάξει η νοοτροπία των πολιτών και κυρίως των δικηγόρων και των δικαστών. Η οικογενειακή διαμεσολάβηση λοιπόν είναι αυτή η οποία πραγματικά έχει ανοίξει δρόμο και υπάρχουν πολύ ισχυροί λόγοι που εξηγούν αυτή την πορεία. Πράγματι, η βασική ιδιότητα της διαμεσολάβησης, που είναι όπως ξέρουμε όλοι η εχεμήθεια και το απόρριτο, βρίσκει το ευρύτερο πεδίο εφαρμογής της στις υποθέσεις που υποβάλλονται στην οικογενειακή διαμεσολάβηση
αφού αποφεύγεται η κοινολόγηση των προβλημάτων μιας οικογένειας προς όφελος όλων των εμπλεκομένων και κυρίως των παιδιών. Έτσι, η μη εξέταση μαρτύρων, η οποία αποτελεί μία από τις εκφάνσεις του απορρίτου, επιτρέπει να αποφεύγονται δυσάρεστες καταστάσεις, όπως εκείνη την οποία παρακολούθησα σε κάποια υπόθεση, περιμένοντας την σειρά της δικής μου και την οποία δεν θα ξεχάσω ποτέ, στην οποία υπόθεση ένας γιος γύρω στα 20 κατέθεται εναντίον της μητέρας του. Ποτέ δεν θα ξεχάσω όχι μόνο το γεγονός ότι γιος κατέθεται εναντίον της μητέρας του, αλλά και την θλίψη και την αμηχανία στο πρόσωπο αυτής της κυρίας. Αγαπητή κυρία Κοτσάκη, μόνο λίγο πιο σύντομα, αν είναι εύκολο, για να προχωρήσουμε και στις εισηγήσεις. Ευχαριστούμε πολύ. Συγγνώμη, έχω μία παράγραφο να την πω ή να μην την πω, δεν πειράζει. Αν την πείτε βεβαίως, απλά γιατί επειδή ακολουθούμε πολλές συνεδρίες για αυτό το λόγο, αλλά ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ακούμε. Επίσης, η ιδιότητα της διαμεσολάβησης να επιτρέπει την συνέχιση ομαλών σχέσεων μεταξύ των μερών αποκτά τεράστια σπουδαιότητα στις υποθέσεις αυτές, με την διατήρηση καλής επικοινωνίας μεταξύ των γονέων, προς όφελος κυρίως των τέκνων. Εύχομαι καλή επιτυχία στο συνέδριό μας, το οποίο είμαι βεβαία ότι θα δώσει μια ακόμα μεγαλύτερη όθηση στην οικογενειακή διαμεσολάβηση. Καλώς ήρθατε και πάλι και εύχομαι όλα να είναι καλά. Ευχαριστούμε από καρδιά στην κυρία Κοτσάκη. Έδωσε και αυτή από τη δική της οπτική γωνία τα θετικά και τα μεγάλα ωφέλη που έχει η οικογενειακή διαμεσολάβηση. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη μας συνεδρία και θα καλέσω για τον συντονισμό την κυρία Καλλιόπη Μακρύδου, καθηγήτρια αστικού δικονομικού δικαίου στη νομική σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Κυρία Μακρύδου, ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας. Τον κύριο Παναγιώτη Γιαννόπουλο, αναπληρωτή καθηγητή νομικής σχολής Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης και φυσικά αντιπροέδρου του Δικηγορικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης. Την κυρία Άννα Πλεύρη, και συμφοιτήτρια και αγαπημένη φίλη και επίκουρη καθηγήτρια πολιτικής δικονομίας και εναλλακτικής επίλυσης διαφορών της νομικής σχολής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, η οποία θα μας μιλήσει για τα δικονομικά και ουσιαστικά ζητήματα από την εφαρμογή της υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας διαμεσολάβησης στις οικογενειακές διαφορές, ενώ παράληψή μου ο κύριος Γιαννόπουλος θα μας μιλήσει για τα ειδικά δικονομικά προβλήματα από τη διαμεσολάβηση στις οικογενειακές διαφορές. Έχετε το λόγο, ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας και μετά θα έχουμε και το χρόνο ενδεχομένως για κάποιες ερωτήσεις, παρεμβάσεις, θα δούμε αναλόγως με το πρόγραμμα. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα για την πρώτη λοιπόν συνεδρία. Θερμά συγχαρητήρια στο Ινστιτούτο Κατάρτισης Διαμεσολαβητών Θεσσαλονίκης. Είναι μια εξαιρετική εκδήλωση σημερινή. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές, στην Πρόεδρο, την κυρία Πρωτοπογαδάκη, πάντα με δημιουργικότητα και με όραμα, για να ενταχθεί έτσι η διαμεσολάβηση στην κουλτούρα του κόσμου, νομικού και μη. Αυτό είναι το σημαντικό που γίνεται η προσπάθεια με όλες αυτές τις εκδηλώσεις. Η δικονομία πενεύεται ότι ανοίγει ασφαλή δρόμο προς την προσπέλαση της ουσίας. Αυτό είναι πάντα το ζητούμενο. Και γι' αυτό έχουμε σήμερα κοντά μας δύο έγκριτους ομιλητές, τον κύριο Παναγιώτη Γιαννόπουλο, όχι με την ιδιότητα του Αντιπροέδρου, με άλλη ιδιότητα τώρα, ναι. Βεβαίως, την άλλη ιδιότητα, του αναπληρωτή καθηγητή στο Δημοκρίτιο Πανεπιστημίου Θράκης, ο οποίος έχει συμβάλει πολλαπλά με ερευνητικά, συγγραφικά στα ζητήματα της διαμεσολάβησης. Και την κυρία Άννα Πλεύρη, επίκουρη καθηγήτρια πολιτικής δικονομίας στο Πανεπιστήμιο της Λευκωσίας και ήδη εκλεγήσα επίκουρη καθηγήτρια στην πολιτική δικονομία στη νομική σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Επίσης με πολλές συμβολές και με μεγάλο ερευνητικό και συγγραφικό έργο και στα ζητήματα της διαμεσολάβησης. Θα ξεκινήσω αμέσως δίνοντας το λόγο στον αγαπητό συνάδελφο τον κύριο Γιαννόπουλο. Παναγιώτη, έχεις το λόγο.
Κυρία Καθηγήτρια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάντα χαρά μου και τιμή μου να βρίσκομαι στο ίδιο πάνελ με εσάς και βεβαίως με την αγαπητή Άννα, με την οποία έχουμε συνυπάρξει λίγες φορές σε θέματα διαμεσολάβησης. Το αντικείμενο της εισήγησης είναι τα δικονομικά προβλήματα της διαμεσολάβησης στο πλαίσιο των οικογενειακών διαφορών. Παρουσιάζει προφανές πρακτικό ενδιαφέρον. Θυμίζω ότι ο νομοθέτης του 46-40 όταν αποφάσισε να επιλέξει το ιταλικό μοντέλο και να επεκτείνει την υποχρεωτική διέλευση από το στάδιο της υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας ως προαπαιτούμενο του παραδεκτού της συζήτησης, η πρώτη κατηγορία διαφορών που υπήγαγε σε αυτό το καθεστώς ήταν ακριβώς οι οικογενειακές διαφορές. Εύλογο, γιατί αν θέλουμε να είμαστε ρεαλιστές, για να έχει μια πραγματικά καλή πιθανότητα να πετύχει η διαμεσολάβηση και να έχουν οι άνθρωποι μια διάθεση να διέλθουν από αυτή τη διαδικασία, συνήθως δύο προϋποθέσεις πρέπει να συμβαίνουν. Αυτό είναι τώρα εξονομικό, είναι μια προσωπική στάθμιση εμπειρική, όπως την έχω βιώσει ως δικηγόρος. Και είναι η εξής: ή να έχουν και οι δύο πλευρές κάποια επίφαση δικαίου, ή να είναι πολύ σαφές ότι η μία πλευρά έχει δίκιο και η άλλη έχει άδικο. Έχω παρατηρήσει ότι εμπειρικά είναι πιο εύκολο κάποιος να επιχειρήσει να καθίσει σε ένα τραπέζι και να προσπαθήσει να λύσει τη διαφορά. Στο οικογενειακό αυτό το έχουμε συχνά. Οπωσδήποτε το έχουμε στις δύο κατηγορίες διαφορών, οι οποίες κατά κανόνα απασχολούν τα δικαστήρια. Και εννοώ την διατροφή και την επικοινωνία. Στην επικοινωνία είναι βέβαιο ότι πλην τραγικών εξαιρέσεων ο έτερος γονέας έχει δικαίωμα επικοινωνίας και στην διατροφή αντίστοιχα είναι βέβαιο πλην τραγικών και ασυνήθιστων εξαιρέσεων ότι τουλάχιστον το τέκνο έχει επίσης μια αξίωση διατροφής. Απλώς και στις δύο περιπτώσεις είναι δύσκολο να το ποσοτικοποιήσεις. Πιθανώς, ακολουθώντας και αυτές τις σταθμίσεις, ο νομοθέτης λοιπόν υπήραγε την υποχρεωτική αρχική συνεδρία, τις οικογενειακές διαφορές σε καθεστώς υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας, ακολουθώντας και το παράδειγμα της Ιταλίας, όπου επίσης αντίστοιχες διαφορές υπαγότανε στην Ιταλική εκδοχή της ΙΑΣ. Αργότερα δε, το 2021, με τον 4800, έκρινε σκόπιμο να επεκτείνει την εφαρμογή της διαμεσολάβησης και μάλιστα ίσως με λίγο πιο δραστικό τρόπο στις οικογενειακές διαφορές κατά την αναθεώρηση του άρθρου 1514, υποχρεώνοντας, επιτάσσοντας τους γονείς πριν προσφύγουν στα δικαστήρια να διέλθουν από διαμεσολάβηση, όχι από υποχρεωτική αρχική συνεδρία, και δίνοντας για πρώτη φορά επίσης την δυνατότητα και την εξουσία σε ένα ελληνικό δικαστήριο να παραπέμψει τα μέρη σε διαμεσολάβηση και όχι απλώς να περιορίζεται το δικαστήριο σε συστάσεις οι οποίες, αν δεν υπάρχει κοινή βούληση και από τις δύο πλευρές, παραμένουν χωρίς αποτέλεσμα. Αυτές οι δύο νομοθετικές ρυθμίσεις, όπως και η προγενέστερη του 45-12 του 18, η οποία δεν εφαρμόστηκε όμως ποτέ, αλλά κινούνταν προς την ίδια κατεύθυνση, δημιουργούν ένα δικονομικό πλαίσιο για την διαμεσολάβηση στο οικογενειακό δίκαιο. Δημιουργούν ένα πλαίσιο το οποίο έχει την ιδιαιτερότητα ότι είναι δικονομικό, προσπαθεί να βάλει σε ένα δικονομικό καλούπι τον θεσμό της διαμεσολάβησης, παρά το γεγονός ότι καθ' αυτή η διαμεσολάβηση είναι μέθοδος εξοδικαστικής επίλυσης της διαφοράς, αλλά δεν στηρίζεται στη δικονομία και καλά κάνει και δεν στηρίζεται στη δικονομία, είναι κάτι άλλουντι έναντι της δικονομίας. Και ακριβώς αυτό είναι που την κάνει και ενδιαφέρουσα. Εν τούτης, ο νομοθέτης προσπάθησε να τη βάλει σε ένα δικονομικό αμπαλάζ. Τώρα, αν το δικονομικό αμπαλάζ πέτυχε ή δεν πέτυχε και τόσο πολύ, αυτό είναι μια δεύτερη ιστορία. Ίσως σαν ένα γενικό σχόλιο θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπορούσαμε σίγουρα και καλύτερα. Έχουμε αρκετές ασάφειες, έχουμε αρκετά πράγματα τα οποία πρέπει να αποσαφινιστούν. Δεν είναι πάντοτε βέβαιο ότι η παράλληλη
λειτουργία της υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας και της διαμεσολάβησης του 46-40 και από την άλλη πλευρά της ιδιόρυθμης υποχρεωτικής διαμεσολάβησης είτε πριν τη δίκη είτε κατά τη διάρκεια της δίκης μετά από παραπομπή από το δικαστήριο είναι πάντοτε ανέφελη. Θα προσπαθήσω να αναδείξω κάποια από τα πράγματα τα οποία με έχουν προβληματίσει και ταυτόχρονα τις κυριότερες τάσεις όπως έχουν διαμορφωθεί στην ομολογία. Και εφόσον υπάρχει και η δυνατότητα, θα χαρώ πάρα πολύ να έχουμε και αν έχουμε και την ευκαιρία να συζητήσουμε λίγο στο τέλος. Με bullet points, οικογενειακές διαφορές και διαμεσολάβηση μπορούμε να έχουμε σε δύο στάδια, είτε στο στάδιο της υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας, είτε στο στάδιο κατά το οποίο επίκειται ή έχει ήδη ασκηθεί η αγωγή για τις οικογενειακές διαφορές, ειδικά το 1514 του αστικού κώδικα. Πρώτη περίπτωση όσον αφορά την διαμεσολάβηση. Υπάγονται συλλήβδην οι οικογενειακές διαφορές του άρθρου 592. Όλες? Προφανώς δεν υπάγονται όλες, γιατί για κάποιες από αυτές εξορισμού δεν υπάρχει εξουσία διάθεσης. Ποιες είναι αυτές που αποκλείονται αυτονοήτως? Το διαζύγιο, οι αγωγές ακύρωσης και αναγνώρισης ύπαρξης της ανυπαρξίας του γάμου, οι διαφορές από προσβολή της πατρότητας ή της μητρότητας, η αναγνώριση για την ύπαρξη σχέσης γονέως και τέκνου ή γονικής μέριμνας, η αναγνώριση ότι υπάρχει ή δεν υπάρχει εκούσια αναγνώριση τέκνου, η αναγνώριση ότι υπάρχει ή δεν υπάρχει ή είναι άκυρη η υιοθεσία και τέλος η αναγνώριση ότι υπάρχει ή δεν υπάρχει επιτροπή. Για να είμαστε πρακτικοί, δεν έχουμε υποχρεωτική αρχική συνεδρία στις διαφορές του 592 παράγραφος 1 και 592 παράγραφος 2, οι οποίες είναι ο hardcore των υποθέσεων οικογενειακού δικαίου, των οικογενειακών διαφορών, για τις οποίες δεν μπορεί να γίνει λόγος για εξουσία διάθεσης. Στις υποθέσεις του 592 παράγραφος 3 όμως, όπου κατά τα κανόνα έχουμε και ένα έντονο περιουσιακό στοιχείο ή πάντως όχι τόσο έντονο το προσωπικό στοιχείο, συνήθως έχουμε την δυνατότητα να κάνουμε ιάς, αφού υπάρχει καταρχήν το στοιχείο της εξουσίας διάθεσης. Ένα σύγχρονο θέμα, το οποίο αξίζει τον κόπο να μας προβληματίσει σήμερα, είναι αν στην έννοια των οικογενειακών διαφορών, όπως αυτή διαμορφώνεται στον 46-40, θα πρέπει να εντάξουμε και τις διαφορές που νομοτελειακά θα προκύψουν από τον γάμο ατόμων του ιδίου φύλου. Και το λέω αυτό γιατί το 592 παράγραφος 1 και 3 δεν τροποποιήθηκε ποτέ με τον 4356 του 15, όταν πρώτο εισήχθη το Σύμφωνο Συμβίωσης Ατόμων Ιδίου Φύλου. Οπότε, τεχνικά, οι διαφορές που θα απέρεαν από τη λύση ενός τέτοιου συμφώνου δεν ήταν οικογενειακές διαφορές, ενώ αντίθετα το 592 αναφέρεται ρητά στο Σύμφωνο Συμβίωσης των προσώπων του ιδίου φύλου που ρυθμίζεται στο νόμο 3719 του 2008. Αυτό ήταν μια ιδιόρυθμη κατάσταση, η οποία ίσως ερμηνευτικά θα μπορούσε να διασωθεί από τη γενικότερη ρήτρα του άρθρου 12 περί εξομοίωσης του γάμου του Συμφώνου Συμβίωσης Ατόμων Ιδίου Φύλου με το Σύμφωνο Συμβίωσης προσώπων διαφορετικού φύλου, αλλά δεν ήταν πάντως απόλυτα σαφές. Σε κάθε περίπτωση, μετά τον πρόσφατο νόμο 5089 του 2024, νομίζω ότι οι σχετικοί προβληματισμοί έχουν πλέον διασκεδαστεί. Αυτή τη στιγμή ο νομοθέτης αναγνώρισε γάμο. Οι διαφορές που προκύπτουν από τη λύση του γάμου και ό,τι άλλο μελλοντικά μπορεί να φέρει αυτός ο γάμος, το οποίο μερικώς μόνο αναγνωρίζει ο καινούριος νόμος, θα είναι οικογενειακές διαφορές, ευθέως, όχι κατά ανάλογη εφαρμογή ή από κάποια ερμηνεία. Τώρα πώς θα λειτουργήσει αυτό εδώ πέρα στην καθημερινότητα δικαστηριακή και μη, είναι κάτι το οποίο μένει να το δούμε, αλλά νομίζω ότι από νομικής τουλάχιστον πλευράς το ζήτημα είναι σαφές. Διαφορές οι οποίες υπάγονται σε ΙΑΣ
με την έννοια του 6 παράγραφος 1 είναι οπωσδήποτε αυτές που αφορούν τον καθορισμό, μείωση, αύξηση συνεισφοράς του καθενός από τους συζύγους για τις ανάγκες της οικογένειας, την διατροφή, την άσκηση της γονικής μέριμνας, τη ρύθμιση της χρήσης της οικογενειακής στέγης, την συμμετοχή στα αποκτήματα, εκεί βέβαια υπάρχει ο γνωστός προβληματισμός σχετικά με την αγωγή για την αξίωση συμμετοχή στα αποκτήματα όταν ασκείται μετά την λύση του γάμου, όπου υπάρχει έγκριτη γνώμη η οποία δέχεται ότι εκεί πλέον επειδή δεν υπάρχει γάμος πάει με την τακτική διαδικασία. Προσωπική μου άποψη, η αρχή δεν ήταν ότι αυτή τη στιγμή εκείνη από οικογενειακή σχέση είναι και οικογενειακή διαφορά. Τέλος πάντων, το ζήτημα ανοιχτά είναι επιστημονικά. Ένα θέμα το οποίο έχει ενδιαφέρον, επίσης χρειάζεται η άση ρύθμιση της οικογενειακής στέγης. Ένα θέμα στο οποίο υπάρχει πρόβλημα και το βάζουμε λίγο κάτω από το χαλάκι είναι αν υπάρχει εξουσία διάθεσης ώστε να δικαιούσε να υποχρεούσε να κάνει ΙΑΣ σε ό,τι αφορά την μέλουσα διατροφή εν ώψη της ρύθμισης του 1499. Εκεί, de facto, η δικαστηριακή πρακτική έχει αποδεχθεί ότι πρέπει να κάνει ΙΑΣ γιατί εξ ορισμού όσες υποθέσεις πηγαίνουν για ρύθμιση της διατροφής στα δικαστήρια αφορούν κατά κανόνα την μέλουσα διατροφή. Έχω τη γνώμη και εγώ ότι πράγματι de facto πρέπει να το αναγνωρίσουμε, όπως γενικά de facto καλό θα ήταν κάποια στιγμή ο νομοθέτης να μην παραπέμπει σε ένα ζήτημα με τόση πρακτική εφαρμογή στις γενικές αρχές για τον προσδιορισμό του πότε υπάρχει και πότε δεν υπάρχει εξουσία διάθεσης, γιατί καλό να υπάρχει μια σαφήνεια και ένα σταθερό κριτήριο πότε πρέπει και πότε δεν πρέπει να πάμε. Έχω λοιπόν και εγώ τη γνώμη ότι το 1499 παρά το γεγονός ότι στρίκτο σένσου δεν μας αφήνει να δεχτούμε την εξουσία διάθεσης, de facto πρέπει να το αποδεχτούμε ότι χρειάζεται η τήρηση υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας και αντίστοιχα ότι είναι δυνατόν να γίνει ΙΑΣ και πρακτικό διαμεσολάβησης για διατροφές μέλουσες. Αυτό που πιστεύω ότι θα πρέπει να τραβήξουμε μια κόκκινη γραμμή είναι ότι με αυτό το πρακτικό δεν θα μπορείς να κάνεις παραίτηση από το δικαίωμα για την μέλουσα διατροφή. Αλλά το αν, ας πούμε, θα περιορίσεις τις απαιτήσεις σου εκεί που η ενάγουσα ζητούσε 1.000 ευρώ, αν θα αρκεστεί στα 500, εκτιμώ ότι αυτό είναι μέσα στην εξουσία διάθεσής της και πάντως είναι μέσα στο σκοπό του νομοθέτη να το περιλάβει στη βούληση για τη διαμεσολάβηση, γιατί αλλιώς θα κινδυνεύαμε και να μην έχει αντικείμενο ρύθμισης το 6 παράγραφος 1 καθό μέτρο παραπέμπει τις οικογενειακές διαφορές σε υποχρεωτική αρχική συνεδρία. Ένα θέμα το οποίο δεν έχει απασχολήσει αλλά έχει ενδιαφέρον είναι κατά πόσον στην περίπτωση που ο διάδικος είναι ανήλικος χρειαζόμαστε άδεια του δικαστηρίου με το 797 προκειμένου να ξεκινήσει μια διαδικασία υποχρεωτικής αρχικής συνεδρίας. Δεν είναι άσκοπος ο προβληματισμός γιατί τουλάχιστον η υπογραφή συμφωνητικού διαμεσολάβησης είναι πράξη διάθεσης, όπως θα ήταν πράξη διάθεσης και αν υπογράφανε συμφωνητικό διαιτησίας ή κατ' επέκταση ένα συμφωνητικό συμβιβασμού. Και επίσης, αν σε μία οικογενειακή διαφορά δυνητικά πρόκειται να διατεθούν δια συμβιβασμού κάποια περιουσιακά στοιχεία, κάποιες αξιώσεις του τέκνου, πάλι ούτως ή άλλως θα χρειαζόταν άδεια. Έχω τη γνώμη ότι εδώ έχει ένα κενό νομοθέτη, έχει ένα κενό νόμος. Καλό θα ήταν αυτό το κενό να καλυφθεί expressis verbis. Αν θέλουμε να είμαστε απολύτως ειλικρινείς, το σωστό είναι ότι θα χρειαζόταν 797 και άδεια του δικαστηρίου. Απλώς, για να είμαστε επίσης ειλικρινείς, δεν θα μπορούσε ποτέ να λειτουργήσει τίποτα στις οικογενειακές διαφορές, αν χρειαζόταν αυτό εδώ. Αλλά επειδή κάποια στιγμή κάποιος θα το σκεφτεί και θα το προσπαθήσει να το φέρει δικαστικά και θα είναι δύσκολο να αγνοηθεί τότε, νομίζω ότι de lege ferenda τουλάχιστον καλό είναι να το θεραπεύσουμε πριν φτάσει μέχρι εκείνο το σημείο.
Κατά τη γνώμη μου, δεν μπορεί να γίνει ιάς στις υποθέσεις που αναφέρονται στην αφαίρεση της γονικής μέριμνας. Εκεί δεν είμαστε ούτε στη διαδικασία των οικογενειακών διαφορών. Είναι δε και τα διακυβεύματα τόσο έντονα και με τόσο ενδιαφέρον της δημόσιας τάξης, ώστε θεωρώ ότι εκεί είναι εκτός τόπου και χρόνου το ενδεχόμενο να χρειάζεται υποχρεωτική αρχική συνεδρία. Ένας ευρύτερος προβληματισμός είναι επίσης ο εξής. Έχουμε διάφορες δικονομικές διατάξεις οι οποίες διεκδικούν εφαρμογής παράλληλα σε ό,τι αφορά την εξοδικαστική επίλυση των διαφορών. Έχουμε επίσης το 611, όπου κάθε δικαστής οφείλει. Έχουμε το 116α, πάλι ο δικαστής οφείλει σε ένα πιο απροσδιόριστο χρονικό σημείο να κάνει απόπειρα επίλυσης της διαφοράς. Έχουμε φυσικά το 6 παράγραφος 1 και έχουμε και το 1514. Ενδεχομένως, καλό είναι κάποια στιγμή να γίνει ένας εξορθολογισμός σε όλες αυτές τις διατάξεις, οι οποίες εξαγγέλουν μια υποχρέωση του δικαστή και των μερών να κάνουν εξοδικαστική επίλυση της διαφοράς. Νομίζω ότι μπορούν να εναρμονιστούν με τον έναν ή τον άλλον τρόπο, κινούνται προς την ίδια κατεύθυνση, αλλά όχι κατά ανάγκη υπό το ίδιο πρίσμα και με τα ίδια μέσα. Δεν χρειάζεται να ταλαιπωρούμε τους διαδίκους και τα δικαστήρια περισσότερο από ό,τι χρειάζεται. 1514 ήταν μια έμπνευση του νομοθέτη να ενισχύσει την διαμεσολάβηση στις οικογενειακές διαφορές. Αφορά μόνο τις υποθέσεις βεβαίως του συγκεκριμένου άρθρου, άρα δηλαδή καλείται σε εφαρμογή όπου δεν είναι δυνατή από κοινού άσκηση της γονικής μέριμνας εξαιτίας διαφωνίας των γονέων, αν ο γονέας δεν τηρεί την υπάρχουσα συμφωνία για την άσκηση της γονικής μέριμνας, αν ο γονέας δεν τηρεί τη σύμβαση ως προς τον τρόπο άσκησης της γονικής μέριμνας, αν η συμφωνία των γονέων είναι αντίθετη προς το συμφέρον του τέκνου και ούτω καθεξής. Όπου δεν έχουμε στρίκτο σένσου κάτι που να καταλαμβάνεται από το πεδίο εφαρμογής του 1514, μας ενδιαφέρει η διαμεσολάβηση μόνο με την έννοια του 6 παράγραφος 1, την υποχρεωτική αρχική συνεδρία ή την κανονική διαμεσολάβηση των άρθρων 3, 4 και 5 του νόμου 4640. Θα πω λίγα σχετικά πράγματα εδώ, γιατί ξέρω ότι η Άννα έχει λίγο στοχεύσει περισσότερο το συγκεκριμένο άρθρο. Με προβλημάτισε από πρώτης αρχής και συνεχίζει να με προβληματίζει η ρητή φορά που κάνει το 1514 ότι πρέπει να επιχειρήσουν να λύσουν οι διάδικοι την διαφορά με διαμεσολάβηση. Εδώ δεν μιλάμε για υποχρεωτική αρχική συνεδρία, ή τέλος πάντων ο νομοθέτης δεν μιλάει για υποχρεωτική αρχική συνεδρία, μιλάει για διαμεσολάβηση. Άρα καθιστά υποχρεωτική την διαμεσολάβηση, αν θέλουμε να το διαβάσουμε γραμματικά. Αν ισχύει αυτό, εκεί έχουμε πολύ σοβαρά προβλήματα και σταθμίσεων συνταγματικότητας και λειτουργικά, με την έννοια ότι η διαμεσολάβηση προϋποθέτει συμφωνία και ο νομοθέτης επέλεξε να κάνει ένα μοντέλο με την υποχρεωτική αρχική συνεδρία ακριβώς χάρη αυτών των σταθμίσεων. Δεν μπορείς να εξαναγκάσεις αυτήν την συμφωνία των μερών. Τουλάχιστον δεν μπορείς με βάση τις γενικώς αποδεκτές μέχρι σήμερα αντιλήψεις για το πώς λειτουργεί το δικαίωμα παροχής ενόμης προστασίας. Ίσως ο νομοθέτης εκφράστηκε ευρύτερα από ό,τι επιθυμούσε. Ενδεχομένως να συνέβη και αυτό. Πάντως, είναι βέβαιο, τουλάχιστον στα δικά μου όματα, ότι το 1514 δεν επιβάλλει στους διαδίκους να συμφωνήσουν στην διαδικασία της διαμεσολάβησης. Το περισσότερο επιβάλλει στον ενδιαφερόμενο να προσφύγει δικαστικά, να κάνει την προσπάθεια να επιλύσει τη διαφορά με διαμεσολάβηση. Αν η άλλη πλευρά δεν ανταποκριθεί και αποκρούσει την πρόταση, τότε εκτιμώ ότι έχει τη δυνατότητα ο διάδικος να προσφύγει πλέον στη δικαιοσύνη. Οτιδήποτε άλλο θα είχαμε το παράδοξο να εξαρτάται
το δικαίωμα παροχής άμεσης προστασίας του ενάγοντος από την καλή θέληση του εναγόμενου. Ακριβώς. Λοιπόν, δεύτερο θέμα. Αν υποθέσουμε ότι διέλθουμε από αυτή τη διαμεσολάβηση όπως την αντιλαμβάνεται ο νομοθέτης του 1514, μπορείς στη συνέχεια, οφείλεις στη συνέχεια να κάνεις και υποχρεωτική αρχική συνεδρία. Αν θέλουμε να δούμε τις δύο διατάξεις, είναι απομονωμένες και κανονικά εκεί καταλήγει το πράγμα, ας πούμε, δηλαδή σε επίπεδο γραμματικής ερμηνείας. Θεωρώ σωστό όμως ότι πολύ εύστοχη την αντιμετώπιση της νομολογίας μέχρι σήμερα, η οποία δέχεται ότι αν έγινε η προσπάθεια υπαγωγής της διαφοράς σε διαμεσολάβηση κατά το προδικαστικό στάδιο, δεν χρειάζεται στη συνέχεια να επανέλθουμε με νέα υποχρεωτική αρχική συνεδρία. Μια επιτυχημένη νομολογιακή λύση, όπως επίσης πολύ επιτυχημένη θεωρώ και την ερμηνεία ότι αν ακολούθησε υποχρεωτική αρχική συνεδρία, καλύπτεται η έλλειψη του ενημερωτικού εντύπου του άρθρου 3. Το πεδίο που θα μπορούσαμε να έχουμε έναν προβληματισμό είναι η ρύθμιση της παραγράφου του 1514, με την οποία δίδεται η εξουσία στο δικαστή να παραπέμψει την υπόθεση σε διαμεσολάβηση. Και εδώ είναι μια πολύ καινοτόμως δικονομική ρύθμιση, δεν έχει προηγούμενό της στο ελληνικό δίκαιο. Ο δικαστής έχει τη δυνατότητα να παραπέμψει κατά τρόπο δεσμευτικό για τα μέρη, δεν είναι η καθοδηγητική επίνευση του δικαστή στο 214β που μπορεί να προτείνει στα μέρη να λύσουν τη διαφορά με διαμεσολάβηση. Αυτό πάλι δικαιολογεί κάποιους προβληματισμούς. Παλιού και παλιότερα ο καθηγητής κ. Καλαβρός είχε διατυπώσει τη θέση ότι δεν είναι νοητή η δεσμευτική παραπομπή των μερών σε διαμεσολάβηση. Προφανώς το δικονομικό δίκαιο εξελίσσεται και οι αντιλήψεις του νομοθέτη, οπότε αξίζει να μας προβληματίσει, κυρίως στο επίπεδο ότι εφόσον ποιο είναι καταρχήν το όριο της εξουσίας του δικαστή, μπορεί να παραπέμψει κάθε διαφορά διαμεσολάβηση. Φρονώ όχι. Δηλαδή κάθε διαφορά από αυτές του 1514 προφανώς. Φρονώ όχι. Πρέπει να το αντιληφθούμε λίγο στο πνεύμα των γερμανικών κανόνων του γερμανικού δικονομικού δικαίου, που γενικά δεν στέλνει ο νομοθέτης άκρητα τα πάντα σε διαμεσολάβηση, αλλά ο δικαστής όταν κρίνει ότι είναι αναγκαίο και ότι υπάρχει μια βιώσιμη προοπτική, μπορεί να καθοδηγήσει τα μέρη και να τους στείλει στη διαμεσολάβηση. Κάπως έτσι πρέπει να το αντιλαμβανόμαστε και εδώ το μέτρο της παραπομπής, το οποίο είναι ένα σχετικώς επαχθές δικονομικό μέτρο, άρα δεν πρέπει να χρησιμοποιείται ελαφρά την καρδία, αλλά μόνο εκεί που ο δικαστής έχει την αίσθηση ότι υπάρχουν βάσιμες ενδείξεις για την πιθανότητα τα μέρη να βγάλουν κάτι καλό από τη διαμεσολάβηση. Αν παραπέμψει το δικαστήριο στη διαμεσολάβηση, πολύ κρίσιμο είναι πώς θα επιστρέψουν στο δικαστήριο οι διάδικοι. Θα πρέπει να λύσουν τη διαφορά με διαμεσολάβηση, έχουν μια τέτοια υποχρέωση ή έχουν την υποχρέωση να κάνουν κάτι λιγότερο. Εκτιμώ ότι και εκεί η υποχρέωση είναι σε επίπεδο προσπάθειας και ότι όταν αυτή με τον έναν ή τον άλλο τρόπο αποδεδειγμένα ματαιώνεται ή αποτυγχάνει, πρέπει να θεωρούμε αυτονόητο ότι έχει το δικαίωμα κάθε διάδικη πλευρά να επιστρέψει με κλίση. Τελευταίο και ολοκληρώνω. Έχω δει στα 25 χρόνια και κάτι που δικηγορώ πάρα πολύ συχνά να γίνεται μια τεράστια κατάχρηση πόρων, έμψυχων και υλικών στον χώρο της δικαιοσύνης, στο πεδίο των οικογενειακών διαφορών. Και με αυτό δεν λέω ότι δεν πρέπει η πολιτεία να αφιερώνει κάθε ικμάδα των δυνατοτήτων της για να εξασφαλίσει το καλύτερο για τα συμφέροντα του παιδιού, αλλά πιστεύω ότι πολύ συχνά οι διάδικοι εκμεταλλεύονται ότι ακριβώς υπάρχει μία υποδομή στην οποία έχουν πρόσβαση με σχετικά οικονομικούς όρους και κάνουν κατάχρηση αυτής. Συνεχείς προσφυγές στην δικαιοσύνη, άμετρες προσφυγές, ποινικοποίηση υποθέσεων στις οποίες δεν υπάρχει εκ πρώτης όψεως κάτι που να δικαιολογεί την ποινικοποίηση αυτή και ούτω καθεξής.
Εκτιμώ ότι παρά το ότι γενικά είναι ελπιδοφόρες οι ενδείξεις της λειτουργίας της διαμεσολάβησης στις οικογενειακές διαφορές, είναι πολύ σκόπιμο να προβληματιστούμε όλοι και πρώτα-πρώτα ο νομοθέτης για το πώς μπορούμε να εισάγουμε δικονομικά κίνητρα και δικονομικά αντικίνητρα τα οποία να υποχρεώνουν κάπως το διάδικο να πάρει τη διαδικασία λίγο πιο σοβαρά. Παραδείγματος χάριν στο πνεύμα του ελβετικού μοντέλου, το οποίο είχε αναδείξει προ λίγων ετών με εξαιρετικό τρόπο η σεβαστή κυρία καθηγήτρια, όπου πριν την προσφυγή στη δικαιοσύνη υπάρχει ένα στάδιο δικαστικής διαμεσολάβησης εκεί, αλλά δεν είναι προαπαιτούμενο για τη δική μας ενόμη τάξη, όπου κατατίθεται μία λύση και αυτή η λύση ακολουθεί τη δικογραφία στα επόμενα στάδια. Ο δε διάδικος, ο οποίος αρνείται να συμμετάσχει στη λύση αυτή, εν συνεχεία έχει ένα δικονομικό αντικίνητρο ότι μπορεί να του επιβληθεί πολύ αυξημένη δικαστική δαπάνη. Δεν είναι καλό να έχει την αίσθηση ο διάδικος ότι μπορεί να έρθει και να φύγει από τη διαδικασία της διαμεσολάβησης έτσι, χωρίς η στάση του, η επίμεμπτη στάση του, να μην έχει καμία δικονομική κύρωση. Πιστεύω ότι όλο αυτό το πλαίσιο, το οποίο καλή την πίστη κάνει ο νομοθέτης, όχι πάντοτε επιτυχημένα, αλλά πάντως καλή την πίστη, θα λειτουργούσε πολύ πιο αξιόπιστα αν υπήρχαν και κάποια συγκεκριμένα δικονομικά κίνητρα και αντικίνητρα που να ενθαρρύνουν την καλοπροαίρετη συμμετοχή σε αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή και την ανοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ τον αγαπητό συνάδελφο, τον κύριο Γιαννόπουλο. Έκανε μια εισήγηση έτσι, πολύ πρακτική, πολύ συγκεκριμένα πράγματα και προβλήματα τα οποία δημιουργήθηκαν. Εγώ θα κρατήσω δύο πράγματα. Πρώτον, ότι η δικονομία πρέπει να βοηθά τη διαμεσολάβηση και να μην την πνίγει, διότι η υπερβολική τυπικότητα μπορεί να την πνίξει. Και το δεύτερο είναι ότι θα συμφωνήσω απολύτως μαζί σας ότι χωρίς οικονομικά κίνητρα δεν μπορεί να οθεθεί κανείς στη διαμεσολάβηση. Αυτό έχει αποδείξει τουλάχιστον όχι μόνο το ελβετικό μοντέλο και το αγγλικό μοντέλο, όπου σε περίπτωση κατά την οποία, σε περίπτωση συμβιβασμού τουλάχιστον στο αγγλικό δίκαιο, ο δικαστής προτείνει μία λύση συμβιβαστική, την οποία ο ένας διάδικος δεν την αποδεχθεί, στη συνέχεια δε εκδοθεί απόφαση η οποία έχει περιεχόμενο όμοιο με την πρόταση του συμβιβασμού η οποία προηγουμένως έγινε, τα έξοδα που πληρώνει είναι 4 φορές ψηλότερα, διότι απασχόλησε το δικαστήριο, τους δικαστικούς μηχανισμούς, απέρριψε αδικαιολόγητο όπως προφανώς πρόκειται μία πρόταση. Άρα λοιπόν το φόβητρο του κόστους είναι σημαντικό, έτσι. Είναι σημαντικό. Πρέπει να έχεις ένα κίνητρο. Πρέπει να έχεις ένα κίνητρο. Λοιπόν, και το λόγο τώρα έχει η αγαπητή κυρία Πλεύρη, η οποία μπορεί να προχωρήσει αμέσως. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Καθηγήτρια. Είναι εξαιρετική τιμή να κάθομαι δίπλα στη μέντορά μου και να προεδρεύει τη συνεδρίας αυτής. Η καθηγήτρια κυρία Μακρύδου, πριν από 15 περίπου χρόνια, με την πρωτοβουλία και τη βοήθειά της, βρεθήκαμε εγώ και άλλοι ερευνητές της πολιτικής οικονομίας στην Ιταλία, όταν τότε είχε ενσωματώσει την οδηγία η Ιταλική Άνομη Τάξη και είχε τον πρώτο νόμο για τη διαμεσολάβηση, όπου εκπαιδευτήκαμε σε αυτό τον καινούριο θεσμό και στο καινούριο νομοθετικό πλαίσιο. Και έτσι ξεκίνησε η σχέση μου με τη διαμεσολάβηση και η σχέση της διαμεσολάβησης με τη δίκη υπό τη δική μου θεώρηση. Η σχέση μαζί μου. Και συνεχίστηκε ακόμη πιο έντονα η σχέση με την κυρία καθηγήτρια. Είναι δύσκολο να μιλάει κανείς με τον καθηγητή Γιαννόπουλο, διότι ουσιαστικά είπα αυτά που ήθελα να πω, αλλά θα προσπαθήσω να πω κι άλλα. Έκανε αυτοπεριορισμό, τον ξέρω και ξέρω ότι έκανε αυτοπεριορισμό. Θα μιλήσω για ζητήματα ουσιαστικού δικαίου και δικονομικού δικαίου στην υποχρεωτική αρχική συνεδρία διαμεσολάβησης στις οικογενειακές διαφορές και γενικά για τη διαμεσολάβηση στις οικογενειακές διαφορές. Θα αναφερθώ και στο ενημερωτικό έγγραφο. Θα προσπαθήσω να τα αντιμετωπίσω με τρόπο ολιστικό. Οι οικογενειακές σχέσεις παρουσιάζουν δύο βασικά χαρακτηριστικά. Κλειστό αριθμό, ο οποίος συνδέεται με τον αναγκαστικό χαρακτήρα των περισσότερων διατάξεων του οικογενειακού δικαίου και διαρκή χαρακτήρα. Στο προηγούμενο οικογενειακό δίκαιο υπήρχε λιγότερο περιθώριο ιδιωτικής αυτονομίας. Στο σύγχρονο οικογενειακό δίκαιο η ιδιωτική αυτονομία έχει ενισχυθεί. Οι οικογενειακές διαφορές είναι οι πιο προσωπικές διαφορές των διαδίκων, οι πιο ευαίσθητες.
Στην πράξη τώρα έχουμε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα αντιδικίας, υψηλής έντασης αντιδικίας στο οικογενειακό δίκαιο, στις οικογενειακές διαφορές. Ο Έλληνας νομοθέτης έχει εκδηλώσει εξ αρχής την πρόθεσή του οι οικογενειακές διαφορές να επιλύονται συμβιβαστικά. Το αναφέρει ρητά το άρθρο 611 του Κώδικα Πολιτικής Οικονομίας, το οποίο ορίζει το δικαστήριο είναι υποχρεωμένο να προσπαθήσει να συμβάσει τους διαδίκους. Το έκανε και το προηγούμενο δίκαιο, το προηγούμενο άρθρο 681Γ αντίστοιχα. Σύμφωνα με την ομολογία, αναφέρει η εφετείου 12/19 του 2017, η προσπάθεια του δικαστή να συμβιβάσει τους διαδίκους στις οικογενειακές διαφορές αποσκοπεί στην παροχή ευχέρειας σε αυτούς εν ώψη της φύσης της υπόθεσης και των επιπτώσεων στο τέκνο να αποτρέψουν τη συζήτηση στο κροατήριο. Ο στόχος του 611, που δεν είναι διαμεσολάβηση, ούτε υποχρεωτική αρχική συνεδρία διαμεσολάβησης, διαφέρει δομικά, είναι να αποτρέψει τη συζήτηση στο ακροατήριο, αλλά δεν φαίνεται να αποδίδει καρπούς στο 611 τόσα χρόνια που βρίσκεται στον Κώδικα Πολιτικής Οικονομίας και οι λόγοι είναι πολλοί. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα από μια δικαστική απόφαση μονομελούς πρωτοδικείου επί οικογενειακής διαφοράς. Οι διάδικοι δεν πρέπει να λησμονούν ότι επέλεξαν ο ένας τον άλλο για γονέα του τέκνου τους, φέροντας την ευθύνη της επιλογής τους, και ότι κάθε παιδί δικαιούται να βιώσει ανέμελα την παιδική του ηλικία, οφείλουν να ξεπεράσουν τις διαφορές τους για το καλό του τέκνου τους, αναγνωρίζοντας τη σημαντικότητα και τον αντικατάστατο ρόλο που κάθε ένας από αυτούς έχει στη ζωή του τέκνου τους. Θα μπορούσε να είναι καδραρισμένο σε αίθουσες οικογενειακών δικαστηρίων και οικογενειακών διαμεσολαβήσεων, μια διδακτικού χαρακτήρα παρέμβαση του δικαστή. Η διαμεσολάβηση στις οικογενειακές διαφορές, όπως την νομοθέτησε ο νόμος 4640 του 2019, ξεκινάει από 15 Ιανουαρίου του 2020 για τις διαφορές από την οικογένεια, το γάμο και την ελεύθερη συμβίωση. Κρίσιμος χρόνος για το αν υπάγεται ή δεν υπάγεται στο πεδίο του 4640 του 19 είναι ο χρόνος κατάθεσης της αγωγής, όχι τυχόν χρόνος κατάθεσης κλήσης, σε ό,τι αφορά κατόπιν την υποχρεωτική αρχική συνεδρία. Ταυτόχρονα όμως με την υποχρεωτική αρχική συνεδρία, η οποία πρέπει να πούμε ότι είναι αντικείμενο έρευνας αυτή τη στιγμή πάρα πολλών ερευνητικών προγραμμάτων, ειδικά στις οικογενειακές διαφορές, η υποχρεωτική αρχική συνεδρία καθώς και επιστημονικών δημοσιεύσεων, αναφέρω την τελευταία μελέτη Mandatory Mediation in Family Disputes and Emerging Trend in the European Union, δημοσιευμένη στο Review of European and Comparative Law του 2023. Αυτό δείχνει και το ενδιαφέρον γενικά του νομικού κόσμου για τη σύνδεση των οικογενειακών διαφορών με τη δίκη και την οικογενειακή διαμεσολάβηση. Ο νόμος που εφαρμόζουμε στην Ελλάδα, ο νόμος 4640 του 19, περιέχει δύο καινοτομίες, οι οποίες έχουν τον ίδιο σκοπό: να έχουμε μια καλλιέργεια κουλτούρας ειρηνικής επίλυσης και οικογενειακών διαφορών, όχι μόνο οικογενειακών διαφορών, με δύο εργαλεία, αν μου επιτρέπετε την έκφραση. Το ένα είναι το ενημερωτικό έντυπο, το ενημερωτικό έγγραφο του άρθρου 3 του νόμου 4640 του 2019, και το δεύτερο είναι η υποχρεωτική αρχική συνεδρία σε όσες διαφορές ρητά συγκεκριμένα λέει ο νόμος ότι πρέπει να γίνουν. Ποια είναι η ποινή αν δεν γίνουν αυτές οι δύο δικονομικές ενέργειες? Η μία είναι και στις δύο το απαράδεκτο της συζήτησης της αγωγής και όχι της αγωγής. Υπάρχει όμως και μία εμπλοκή εδώ πέρα και γι' αυτό και έχουμε δυστυχώς και δικαστικές αποφάσεις οι οποίες δεν κινούνται στην ορθή κατεύθυνση. Πότε απαιτείται να ενημερώνεται ο διάδικος για τη διαμεσολάβηση? Πότε χρειαζόμαστε το ενημερωτικό έγγραφο του άρθρου 3 του νόμου 4640? Σε κάθε διαφορά για την οποία υπάρχει εξουσία διάθεσης, ανεξαρτήτως εάν υπόκειται σε υποχρεωτική αρχική συνεδρία. Λιγότερες διαφορές είναι στην υποχρεωτική αρχική συνεδρία, περισσότερες όμως υπάρχει εξουσία διάθεσης, άρα πρέπει να υπάρχει το ενημερωτικό έγγραφο. Βεβαίως δεν χρειάζεται το ενημερωτικό έγγραφο όταν δεν υπάρχει εξουσία διάθεσης επί της διαφοράς. Διότι τότε έχουμε το άτομο να υπάρχει ενημέρωση του διαδίκου ότι δεν μπορεί να κάνει διαμεσολάβηση. Και όμως δυστυχώς έχουμε τέτοιες δικαστικές αποφάσεις. Έχουμε δικαστικές αποφάσεις οι οποίες κηρύσσουν απαράδεκτη τη συζήτηση της αγωγής, ελλείψη ενημερωτικού εγγράφου, ενώ δεν μπορεί να υπάρξει εξουσία διάθεση στη συγκεκριμένη διαφορά, και αυτό δεν είναι στη σωστή κατεύθυνση. Μέχρι πότε πρέπει να προσκομιστεί το ενημερωτικό έγγραφο του άρθρου 3 του νόμου 4640 του 2019? Ο νόμος λέει μέχρι τη συζήτηση με τις προτάσεις, δηλαδή στην ειδική διαδικασία των οικογενειακών διαφορών, και όχι αργότερα. Αυτό λέει ο νόμος, όμως πρόσφατα
το δικαστήριο, η νομολογία, θέλοντας να ξεπεράσει το σκόπελο του απαραδέκτου και με μια πιο επίοικη ερμηνευτική στάση, δέχθηκε ότι η έγγραφη ενημέρωση μπορεί να γίνει και κατόπιν. Δηλαδή να προσκομιστεί και με την προσθήκη αντίκρουση μετά τη συζήτηση. Μονομελές εφετείου Πειραιώς 194 του 2023, και φαίνεται ότι αυτή θα είναι η τάση των εφετείων. Είναι τυπική παράληψη να μην προσκομίσω το ενημερωτικό έγγραφο. Έχουν υποστηριχθεί και οι δύο απόψεις. Στην ομολογία των πρωτοβάθμιων δικαστηρίων επικράτησε η άποψη ότι δεν είναι τυπική παράληψη, άρα δεν μπορείς να το συμπληρώσεις στη συνέχεια, διότι αν είναι έτσι, τότε ποιο νόημα έχει να υπάρχει η νομοθετική ρύθμιση, εάν μπορείς να το φέρεις και σε μεταγενέστερο στάδιο, χωρίς να έχεις στην πραγματικότητα ενημερώσει τον εντολέα σου ότι υπάρχει και η δυνατότητα της διαμεσολάβησης. Τα πρωτοβάθμια δικαστήρια κατά κρατούσα γνώμη δεν δέχονται συμπλήρωση με το άρθρο 227 του Κώδικα Πολιτικής Οικονομίας, οπότε κηρύσουν απαράδεκτο. Βέβαια τότε έχουμε το φαύλο κύκλο ότι πρέπει να γίνει δικογραφό κλήσης, στον οποίο να προσκομιστεί το ενημερωτικό έγγραφο και έτσι να εκδηλώσει ο διάδικος την πρόθεσή του να προχωρήσει με τη δίκη, παρότι ενημερώθηκε για τη διαμεσολάβηση. Όμως, ξανά, η νομολογία των εφετείων είναι ότι μπορεί και σε επόμενο στάδιο να γίνει η ενημέρωση και να προσκομιστεί το έγγραφο και ότι μπορεί να γίνει και μέσω του άρθρου 227 με συμπλήρωση τυπικής παράληψης. Δεν θα αναφερθώ σε ποιες οικογενειακές διαφορές υπάρχει υποχρέωση για αρχική υποχρεωτική συνεδρία. Αναφέρθηκε ο καθηγητής Γιαννόπουλος. Να πω μόνο ότι η υποχρεωτική αρχική συνεδρία δεν είναι στάδιο δίκης, δεν είναι στάση δίκης. Είναι νομοθετημένη πρόβλεψη ενημερωτικής συνεδρίας για μια συγκεκριμένη διαφορά πριν το δικαστήριο ανοίξει τη θύρα του. Γι' αυτό και προβλέπεται να γίνει σε στάδιο πριν την συζήτηση της αγωγής. Βέβαια υπάρχει ένα ζήτημα εδώ, αν και στο στάδιο στο οποίο γίνεται η υποχρεωτική αρχική συνεδρία, αν είναι ήδη αργά για τη διαφορά να οδηγηθεί στη διαμεσολάβηση και ενδεχομένως αυτό είχε στο μυαλό του ο νομοθέτης στο καινούργιο οικογενειακό δίκαιο στο 1514. Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα είναι πώς παρίστανται τα μέρη στην υποχρεωτική αρχική συνεδρία διαμεσολάβησης. Εδώ η λογική είναι ότι τα μέρη είναι που πρέπει να ενημερωθούν υποχρεωτικά με το νομικό τους παραστάτη κατά το ελληνικό δίκαιο. Εκείνοι πρέπει να ενημερωθούν και να ακούσουν από έναν εκπαιδευμένο, διαπιστευμένο διαμεσολαβητή πώς θα μπορούσε η διαμεσολάβηση να τους βοηθήσει στη συγκεκριμένη διαφορά και όχι να πηγαίνουν μόνο οι δικηγόροι των μερών, οι πληρεξούσιοι δικηγόροι στην υποχρεωτική αυτή συνεδρία, την αρχική, με μία, είτε γιατί χωρίς καμία αιτιολόγηση, είτε με μια ψευδή ή αναλυθία, το πω καλύτερα, αιτιολόγηση. Δεν είχε απασχολήσει την ομολογία το ζήτημα. Έχουμε πάρα πολλά πρακτικά διεκπεραιωτικά αρχικής υποχρεωτικής συνεδρίας, όπου μέσω τηλεδιάσκεψης εμφανίζονται μόνο οι δικηγόροι. Στην πραγματικότητα καμιά ενημέρωση στα μέρη δεν συμβαίνει. Είναι μια διεκπεραίωση τυπικής προϋπόθεσης. Πρόσφατα όμως, η Μονομελούς Πρωτοδικείου Αθηνών 6339 του 2023 κήρυξε απαράδεκτη τη συζήτηση, διότι η υποχρεωτική αρχική συνεδρία είχε διεξαχθεί μόνο με τους πληρεξούσιους δικηγόρους των μερών, χωρίς τα μέρη να παρίστανται, χωρίς καμία αιτιολόγηση στο πρακτικό διεξαγωγής της αρχικής υποχρεωτικής συνεδρίας, για παράδειγμα κάποιο κόλλημα, κάποια ασθένεια, κάποια μη δυνατότητα σύνδεσης έστω στην τηλεδιάσκεψη, κάποια αιτιολόγηση αυτής της... που να εξηγεί γιατί ο σκοπός τον οποίο θέλει να υπηρετήσει η υποχρεωτική αρχική συνεδρία δεν μπορούσε να εκπληρωθεί εδώ πέρα. Ένα άλλο ενδιαφέρον ζήτημα είναι στις οικογενειακές διαφορές που υπάρχει και υποχρέωση έγγραφης ενημέρωσης, άρθρο 3, και υποχρέωση διεξαγωγής αρχικής συνεδρίας, εάν γίνει το ένα από τα δύο. Εάν γίνει κυρίως η υποχρεωτική αρχική συνεδρία, διεξαχθεί πράγματι, αλλά λείπει το ενημερωτικό έντυπο, το οποίο έπρεπε να υπάρχει μέσα στη δικογραφία. Εδώ η νομολογία έχει καταλήξει ότι θεραπεύεται το απαράδεκτο της συζητήσεως από την έλλειψη του εγγράφου, και δεν χρειάζεται να κηρυχθεί απαράδεκτη συζήτηση και για την οικονομία της δίκης, και αυτή είναι μια σωστή, ορθή και επίοικης ερμηνευτική εκδοχή. Να πω, όπως είπε ο καθηγητής Γιαννόπουλος, δεν απαιτείται η υποχρεωτική αρχική συνεδρία στις αγωγές διαζυγίου, διότι υπάρχει έλλειψη εξουσίας διάθεσης. Ελπίζω να μην είναι για μας το περιπολικό. Όχι, την κινδυνεύω. Προληπτικά, ναι. We are safe, don't worry about it.
Το διαζύγιο λοιπόν δεν υπόκειται σε υποχρεωτική αρχική συνεδρία, ούτε απαιτείται ενημερωτικό έγγραφο. Δυστυχώς έχουμε δικαστικές αποφάσεις οι οποίες κηρύσσουν απαράδεκτες αγωγές διαζυγίου κατά τη δικία επειδή δεν υπήρξε σχετικό έγγραφο. Δεν είναι αναγκαίο να διεξαχθεί υποχρεωτική αρχική συνεδρία για την αφαίρεση της γονικής μέριμνας. Η αφαίρεση της γονικής μέριμνας κατά το 1532, άρθρο 121 του Εισαγωγικού Νόμου του Αστικού Κώδικα, δικάζεται με εκούσια δικαιοδοσία, όχι με την ειδική διαδικασία των οικογενειακών διαφορών. Εκείνες βέβαια η μεγάλη κατηγορία διαφορών στις οποίες η διαμεσολάβηση μπορεί να ανθίσει είναι η άσκηση της γονικής μέριμνας και η διατροφή όπως έχει, και η επικοινωνία γονέα με τέκνου όπως έχει ήδη αναφερθεί. Σε περίπτωση σώρευσης οικογενειακών διαφορών στο ίδιο δικόγραφο, κατά το άρθρο 610, τυχόν απαράδεκτο της συζήτησης πρέπει να περιοριστεί μόνο σε εκείνα τα κεφάλαια, σε εκείνα τα αντικείμενα της δίκης που υπόκεινται σε υποχρεωτική αρχική συνεδρία, αν αυτή δεν διενεργήθηκε, και να μην επεκταθεί και στις υπόλοιπες διαφορές που έχουν σωρευθεί στο ίδιο δικόγραφο. Και ερχόμαστε σε μια μεγάλη πληγή της ελληνικής νομοθεσίας για τη διαμεσολάβηση, όταν ο διάδικος, η οικογενειακή διαφορά, ο ενεγόμενος, είναι αγνός του διαμονής. Ο διάδικος αγνώστου διαμονής είναι κάποιος ο οποίος η διεύθυνσή του δεν είναι γνωστή και το δικονομικό δίκαιο προβλέπει συγκεκριμένο τρόπο επίδοσης της αγωγής, πολύ δαπανηρό και καθόλου αποτελεσματικό, διότι ποτέ κανένας διάδικος αγνώστου διαμονής δεν εμφανίστηκε μαθαίνοντας την αγωγή η οποία έχει δημοσιευθεί με τον τρόπο που προβλέπει ο νόμος. Τι γίνεται? Ο Έλληνας νομοθέτης στον ισχύοντα νόμο, σε αντίθεση με τον νόμο 4512 του 18, δεν εξαίρεσε τους διαδίκους αγνώστου διαμονής από την υποχρέωση να κάνουν υποχρεωτική αρχική συνεδρία. Είναι δυνατόν να κάνεις υποχρεωτική αρχική συνεδρία με το ένα μέρος? Πώς θα γίνει δηλαδή, τι ενημέρωση είναι αυτή? Και έστω ότι αυτό το μέρος θέλει να πάει σε διαμεσολάβηση μετά. Με ποιον? Αφού είναι αγνώστου διαμονής. Στο πλαίσιο αυτό έχουμε υποστηρίξει τη θεωρία ότι θα πρέπει, δεν υπάρχει υποχρέωση για το παραδεκτό της συζητήσεως επί διαδίκου αγνώστου διαμονής. Και νομίζω ότι κομίζω καλά νέα αναφέροντάς σας ότι αυτό το έχουν δεχτεί ήδη τα δικαστήρια. Μονομελές Πρωτοδικείο Θεσσαλονίκης 1796 του 2023, Μονομελές Πρωτοδικείο Ρόδου 8 του 2023, Μονομελές Πρωτοδικείο Ηλίας 103 του 2023, οι οποίες όλες αυτές οι αποφάσεις λένε ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να γίνει υποχρεωτική αρχική συνεδρία επί αγνώστου διαμονής και δεν υπάρχει ζήτημα απαραδέκτου. Έρχομαι στις διαφορές της άσκησης της γονικής μέριμνας στο καινούργιο οικογενειακό δίκαιο. Όπως ανέφερε ο καθηγητής Γιαννόπουλος, ο νόμος 4.800 του 2021, ο οποίος τροποποιεί το οικογενειακό μας δίκαιο πρόσφατα, δεν επέφερε καμιά τροποποίηση στις ρυθμίσεις του κώδικα πολιτικής οικονομίας, δηλαδή στα άρθρα 592 επόμενα, ούτε και στο άρθρο του νόμου της διαμεσολάβησης, στο άρθρο 6 του νόμου 4640 του 19. Ρύθμισε αυτοτελώς στο 1514, που φέρει τον τίτλο «Παρέκκληση από την αποκοινού άσκηση της γονικής μέριμνας», τι μπορούν να κάνουν οι γονείς και τι μπορεί να κάνει το δικαστήριο. Πολύ σημαντικό είναι ότι συχνά στα διαζύγια έχουμε περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας. Στις περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας, που έχουμε επίκληση περιστατικών ενδοοικογενειακής βίας εντός του δικογράφου της αγωγής, ή μπορεί στη δικογραφία να υπάρχουν και άλλα έγγραφα που αποδεικνύουν την ενδοοικογενειακή βία, ιατρικά, από την ποινικής δικογραφίας και άλλα. Χρειάζεται να γίνει υποχρεωτική αρχική συνεδρία διαμεσολάβησης σε μια οικογενειακή διαφορά που υπάρχει περιστατικό ενδοοικογενειακής βίας? Η απάντηση είναι όχι. Και τούτο, διότι το άρθρο 48 της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης, την οποία την έχει κυρώσει ο Έλληνας νομοθέτης με τον νόμο 4531 του 2018, προβλέπει ρητά την απαγόρευση αναφορικά με την υπαγωγή των υποθέσεων ενδοοικογενειακής βίας σε υποχρεωτικές εναλλακτικές διαδικασίες επίλυσης διαφορών, συμπεριλαμβανομένης της διαμεσολάβησης τόσο στις αστικές όσο και στις ποινικές διαδικασίες. Επομένως, εξαιρούνται από την υποχρέωση διεξαγωγής ΙΑΣ. Ο νόμος βέβαια δεν λέει ούτε αν χρειάζεται να υπάρχει οποιαδήποτε ποινική δικογραφία για να υπάρξει εξαίρεση, ούτε αν χρειάζεται να προσκομίζεται κάποιο άλλο έγγραφο. Πρέπει πάντως τα περιστατικά της ενδοοικογενειακής βίας να προκύπτουν από το αγωγικό δικόγραφο ή και από το σύνολο της δικογραφίας. Έχουμε πλήθος αποφάσεων, πρέπει να σας πω ήδη, οι οποίες ρητά εξαιρούν την υποχρεωτική αρχική συνεδρία, την υποχρέωση αυτή σε περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας. Παράδειγμα, η Μονομελής Πρωτοδικείου Θεσσαλονίκης 10201 του 2023. Δεν πρέπει να μας διαφύγει της προσοχής ότι ο πρόσφατος νόμος, ο 5090 του 2024, που τροποποιεί ξανά το ποινικό μας δίκαιο και τροποποιεί και τον νόμο της ενδοοικογενειακής βίας, προσθέτει στις περιπτώσεις ενδοοικογενειακής βίας την ψυχολογική βία σε ανήλικο.
από τους γονείς του. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι θα πρέπει να υπάρξει μεγάλη προσοχή σε δικόγραφα στα οποία αναφέρονται στη ψυχολογική βία ανηλίκων για το αν υπάρχει υποχρέωση να γίνει υποχρεωτική αρχική συνεδρία, που ουσιαστικά θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να πει ο νομοθέτης ότι χρειάζεται και τότε υποχρεωτική αρχική συνεδρία όταν υπάρχουν τέτοια ιστορούμενα περιστατικά. Έχω τη γνώμη σε ό,τι αφορά τη διαμεσολάβηση που μπορεί να διατάξει ο δικαστής στο πλαίσιο του οικογενειακού δικαίου. Είναι μια νομοθετημένη δυνατότητα πια. Ο δικαστής μπορεί, επιτρέψτε την έκφραση, να στείλει τους διαδίκους σε διαμεσολάβηση, όμως η ορολογία και νομοτεχνικά ο τρόπος που το νομοθέτησε δεν είναι κατά την άποψή μου σωστός. Ο νόμος αναφέρεται και σε διακοπήσα διαμεσολάβηση, δηλαδή ο δικαστής μπορεί να στείλει τα μέρη στη διαμεσολάβηση, τους διαδίκους, και όταν έχει υπάρξει διακοπήσα διαμεσολάβηση. Ξέρουμε όμως ότι η διακοπήσα, δηλαδή όπως interrupted στην αγγλική νομική ορολογία, ποια είναι η διακοπήσα διαμεσολάβηση? Είτε θα έχουμε μια υποχρεωτική αρχική συνεδρία, τα οποία τα μέρη την έκαναν και επέλεξαν να μην συνεχίσουν με διαμεσολάβηση και να συνεχίσουν με τη δικαστική οδό, είτε θα έχουμε μια εκούσια διαμεσολάβηση, την οποία ήδη έχουν κάνει, την έχουν ολοκληρώσει και δεν πέτυχε. Διακοπήσα διαμεσολάβηση μπορεί να νοηθεί μόνο στην περίπτωση που ξεκίνησαμε τη διαμεσολάβηση, τέλειωσε η σημερινή μέρα και θέλουμε να συνεχίσουμε αύριο. Μόνο σε αυτή την περίπτωση που είναι πάρα πολύ δύσκολο πρακτικά να ταυτόχρονα την επόμενη μέρα να είναι η δίκη, και αν είναι, ο νόμος προβλέπει τι γίνεται στην περίπτωση αυτή, ενώ εκκρεμεί διαμεσολάβηση και έχουμε την ημερομηνία της δικασίμου. Τώρα θα τελειώσω με δύο πράγματα. Το ένα είναι οι έμενες συνέπειες του πρακτικού διαμεσολάβησης στις οικογενειακές διαφορές. Το πρακτικό διαμεσολάβησης σε μια οικογενειακή διαφορά, μιας επιτυχούς διαμεσολάβησης, στην οποία δηλαδή τα μέρη επέλυσαν τη διαφορά τους μέσω οικογενειακής διαμεσολάβησης, είναι εκτελεστός τίτλος κατά το άρθρο 8 του νόμου 46/40 του 2019. Στην πραγματικότητα είναι μισός εκτελεστός τίτλος, διότι εκτέλεση μπορείς να κάνεις μόνο για τη διατροφή, η οποία ο υπόχρεος δεν συμμορφώνεται όπως τη συμφώνησε στο πρακτικό διαμεσολάβησης. Σε ό,τι αφορά την άσκηση της γονικής μέριμνας και την επικοινωνία γονέα με τέκνο, το δίκαιό μας προβλέπει έμεση αναγκαστική εκτέλεση στο άρθρο 950, που σημαίνει ότι χρειαζόμαστε δικαστική απόφαση σε ό,τι αφορά τις ποινές, τη χρηματική ποινή και την προσωπική κράτηση εκείνου που παραβιάζει. Δεν μπορεί με την παραβίαση του πρακτικού διαμεσολάβησης να προχωρήσουμε το 950 αν δεν διέλθουμε και από τη δικαστική οδό. Το δεύτερο είναι η κατάργηση της δίκης με το πρακτικό διαμεσολάβησης. Η δίκη καταργείται, λέει το άρθρο 8, με πρακτικό επιτυχούς διαμεσολάβησης οικογενειακής διαφοράς. Το ζήτημα είναι, χρειάζεται να εκδοθεί απόφαση όταν η δίκη καταργείται, η οποία να διαπιστώσει την κατάργηση της δίκης? Σε ένα αντίστοιχο ζήτημα, όπως για παράδειγμα όταν έχουμε παραίτηση από ένα ένδικο μέσο, όπου και εκεί η συνέπεια είναι η κατάργηση της δίκης, το ανώτατο δικαστήριο της χώρας λέει ότι δεν χρειάζεται η έκδοση απόφασης που να διαπιστώνει την κατάργηση της δίκης. Πρόσφατα όμως, η Μονομονής Πρωτοδικείου Πατρών 289 του 2023 αναγνώρισε την κατάργηση της δίκης μετά από ένα πρακτικό επιτυχούς οικογενειακής διαμεσολάβησης με δικαστική απόφαση. Η απόφαση αυτή τη σχολιάζω στον τελευταίο τεύχος του Αρμενόπουλου, οπότε θα έχετε την ευκαιρία, δεν τη θεωρώ σωστή. Ακριβώς και μόνο ότι απαιτείται η έκδοσή της, ειδικά όταν δεν αμφισβητείται το κύρος του πρακτικού ή το κύρος της κατάργησης της δίκης. Ολοκληρώνω, κυρία Πρόεδρε, με τις ποινικού δικαίου συνέπειες του πρακτικού διαμεσολάβησης επί οικογενειακών διαφορών. Η μη τήρηση των συμφωνηθέντων σε πρακτικό διαμεσολάβησης και επί οικογενειακής διαφοράς ρυθμίζεται και πάλι στον καινούριο νόμο, ρυθμίζεται στον ποινικό μας κώδικα και τροποποιείται από τον καινούριο νόμο για το ποινικό δίκαιο, τον 50-90 του 2024. Άρθρο 169α του ποινικού κώδικα. Όποιος παραβιάζει πρακτικό διαμεσολάβησης που αφορά την επικοινωνία ανηλίκων τέκνων είναι ποινικό αδίκημα. Προσέξτε, μόνο την επικοινωνία, όχι τυχονά άλλα ζητήματα που το πρακτικό διαμεσολάβηση έχει ρυθμίσει, ως προς γενικώς την άσκηση της γονικής μέριμνας, τη χρήση της οικογενειακής στέγης ή άλλα ζητήματα. Και τελευταίο, η παραβίαση διατροφής και μέσω πρακτικού διαμεσολάβησης ήταν και είναι με το 358 του ποινικού κώδικα επίσης ποινικό αδίκημα. Σύμφωνα με τον Βίλχεμ Μπούς, Γερμανό παιδαγωγό των αρχών του 20ου αιώνα, είναι εύκολο να γίνεις γονιός, είναι δύσκολο να είσαι. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε πολύ και την κυρία Πλεύρη. Πολύ ζωντανή εισήγηση, η νομολογία έτσι σύγχρονη κιόλας με αποφάσεις του 23 είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα για να δείξει πώς προχωρούν τα πράγματα. Απλώς λίγο να βοηθήσω στο ζήτημα της κατάργησης της δίκης, αν μπορώ. Η πρόσφατη διάταξη για τη ματαίωση της συζήτησης στην οικονομία, η οποία προβλέπει την κατάθεση κλήσης σε ορισμένο χρονικό διάστημα, αλλιώς η δίκη καταργείται, που αντικατέστησε την προηγούμενη ρύθμιση που προέβλεπε ότι η αγωγή ήταν μία σκηθίσα, έγινε σύμφωνα με την αιτιολογική έκθεση του νόμου για να μην επιβαρύνονται τα δικαστήρια με έκδοση απόφασης σε περίπτωση παρόδου της προθεσμίας κλήσης, απόφαση την οποία ήταν υποχρεωμένα να εκδώσουν εάν η αγωγή ήταν μία σκηθίσα, δεν είναι όμως πια υποχρεωμένα εάν η δίκη καταργείται. Άρα λοιπόν, σε σύμπνοια με τις δικονομικές διατάξεις που εδώ μπορούν να βοηθήσουν, η κατάργηση δεν σημαίνει την έκδοση δικαστικής απόφασης. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε ξεπεράσει βέβαια το χρόνο, αλλά θα έλεγα ότι αν μας επιτρέπει το ένα δεκάλεπτο έχουμε στη διάθεσή μας, ένα 5 λεπτό να υποβληθεί κάποια ερώτηση, αν υπάρχει ερώτημα. Αν υπάρχουν μία-δύο συγκεκριμένες ερωτήσεις, καλώς, νομίζω πως έχουν λυθεί όλα τα θέματα. Άρα ευχαριστώ τους συναδέλφους και νομίζω ότι έχουμε ένα μικρό διάλογο. Θερμά, ήταν πραγματικά ενδιαφέροντα όλα όσα ακούσαμε και εγώ πραγματικά περήφανη και για την κυρία Πλεύρη, γιατί υπήρξαμε συμφοιτήτριες και την καμαρώνω πολύ, και για τον κύριο Γιαννόπουλο, είμαστε μαζί και στο Συμβούλιο, και για την κυρία Μακρύδη φυσικά με μεγάλη ιστορία. Θα έχουμε ένα λιγόλεπτο διάλειμμα, έτσι λίγο για να ανανεώσουμε τις δυνάμεις μας και ξανά πάλι μαζί. Ευχαριστούμε πολύ.